Credits στο απαλό φως της βεράντας του διαμερίσματός μου στο ναύπλιο, εκείνη η αρχή του απογεύματος μου φαινόταν ήδη οικία. Ο ζεστός ήλιος της Ιωνίου ακτής χάιδευε τα γκρίζα μαλλιά μου, ενώ τακτοποιούσα την λινή πετσέτα πάνω στο τραπέζι. Υπήρχε η αδιαμφισβήτητη μυρωδιά του φρέσκου καφέ που ερχόταν από την κουζίνα και ο απαλός ήχος των γλάρων που πετούσαν πάνω από τα ήρεμα νερά. Τίποτα δεν φαινόταν διαφορετικό από τα πρωινά και τα απογεύματα που περνούσα εκεί, περιμένοντας τα παιδιά μου, τον Τάσο και την Ελένη και τα εγγόνια μου να έρθουν για να περάσουμε λίγο χρόνο μαζί. Όμως, εκείνη την ημέρα, ένα αθώο και προκλητικό λεπτομέρεια μου ξύπνησε μια αμφιβολία που δεν μπορούσα να εξηγήσω. Ένας λευκός φάκελος βρισκόταν διακριτικά πάνω στο τραπεζομάντιλο. Φαινόταν αυλαβής, σχεδόν διακοσμητικός. Έφτασαν χαμογελαστοί με ελαφριά βήματα. Η Ελένη με τα ασημένια σκουλαρίκια της που λάμπουν στο φως, ο Τάσος με μια διασκεδαστική έκφραση και τα εγγόνια άρχισαν να τρέχουν στον κήπο φωνάζοντας «Μπαμπά, μπαμπά» και τρέχοντας σε κύκλους γύρω μου. Χαμογέλασα με ζεστή καρδιά και ακολούθησα το τελετουργικό, την αγκαλιά που πάντα ζέστενε την ψυχή μου. Εκείνο το τραπέζι ήταν η σκηνή τόσων πολλών πρωινών, με σπιτικά κουλουράκια, κομμένα ροδάκινα, ζεστά ψωμάκια, τις μικρές κουβέντες για τη μέρα, τη ζεστασιά που πάντα με στήριζε. Αλλά, όταν καθίσαμε, αντάλλαξαν γρήγορες ματιές. Ένας από αυτούς άγγιξε απαλά εκείνο το φάκελο. Η Ελένη με κοίταξε και μου είπε, απαλά, σαν να μου έλεγε ένα μυστικό. «Μαμά, αυτό είναι για την ασφάλειά σου». Ο καφές έβραζε στην μπλε κεραμική καφετιέρα, αναμειγνύοντας με την απαλή άβρα που έμπαινε από την μισάνυχτη πόρτα. Οι ψάθινες καρέκλες τρίζανε όταν κάθισα, ο ήχος αντιχούσε σαν πρόσκληση για εξομολόγηση. Φορούσα το παραδοσιακό μου κεντυμένο πουκάμισο, το ίδιο που φορούσα την ημέρα του γάμου μου πριν από πολλά χρόνια στην Αθήνα. Δεν το έβγαζα ποτέ σε σημαντικές περιστάσεις. Μου έφερνε κάθε ανάμνηση που είχα δημιουργήσει κατά τη διάρκεια δεκαετιών. Η Ελόνιξ, η πιστή μου υπηρέτρια, έβαλε τις κούπες με τον καφέ και ένα πιάτο με μπισκότα με μέλι. Δεν πρόσεξα, αποσπασμένη από τη στιγμή. Η Ελένη αναστέναξε απαλά, με εκείνο το είδος αναστεναγμού που υποδηλώνει κάτι σοβαρό. Ο Τάσου έγινε ανήσυχος, πίνοντας μικρές γουλιές καφέ. Σκέφτηκα. Θα είναι κάτι συνηθισμένο, ίσως μία ασφάλεια. Όχι ακόμα, πες το τώρα, ότι αυτό ήταν μόνο η κορυφή ενός βυθισμένου παγόβουνου. Η Ελένη άπλωσε το χέρι της και έβαλε το φάκελο μπροστά μου. Χαμογέλασε, αλλά ήταν σαν να κάλυπτε το βλέμμα της μία πέπλο. «Μαμά, οι δικηγόροι μου ετοίμασαν ένα έγγραφο με κάποιες ρυθμίσεις για το μέλλον σου, μετά από όλα τα σχέδιά μας. Θέλουμε να αποφύγουμε κάθε λογικό πονοκέφαλο». Αυτό αντίχησε μέσα μου σαν κόκκινος ήχος, αλλά επέμεινα. «Φυσικά, αγάπη μου, άσε με να δω». Πέρασα τα δάχτυλά μου στο ελαφρό στραχή χαρτί. Έβαλα τα γυαλιά μου και κοίταξα κάθε γραμμή των μικρών γραμμάτων. Υπήρχαν όροι και ρήτρες. Μου είπαν ότι ήταν μόνο για να με προστατεύσουν οικονομικά. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά και μου έλεγε να τα διαβάσω όλα. Αλλά το χαμόγελό τους, η παρουσία των εγγονιών μου, ο ζεστός καφές που με περίμενε και η σκέψη ότι με αγαπούσαν, με έκανε να αφήσω το χέρι μου να υποκύψει. Υπέγραψα. Το στυλό γλίστρισε. Η σφραγίδα χτυπήθηκε στο τέλος. Κοίταξα πάνω προς το μέρος τους. Με κατέλαβε ένα οικείο συναίσθημα. Ελπίδα. Εκείνη η ελπίδα για σεβασμό, για αναγνώριση. Με αγκάλιασαν, λέγοντας «Σε ευχαριστούμε, μαμά». Ακολούθησαν χτυπήματα στην πλάτη, φιλιά, αγκαλιές στα χέρια των παιδιών. Ήταν σαν να γιορτάζαμε το μέλλον. Το μέλλον που ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα μπορούσε να γίνει μια φάρσα. Ωστόσο, καθώς περνούσαν οι μέρες μετά από εκεί, μία νέα πραγματικότητα άρχισε να αποκτά διάβγεια μπροστά μου. Αντιμετώπισα μια ολόκληρη νύχτα με σιγανές αναταράξεις. Νύχτες που, ακόμα και όταν έκλεινα τα μάτια μου, το εσωτερικό μου αντιχούσε με την αίσθηση ότι κάτι είχε αλλάξει. Ένα σκοτεινό προαίσθημα, αλλά ακόμα ακαθόριστο. Τα πρωινά, αναπόφευκτα, ήταν βαριά. Άρχισα να θυμάμαι λεπτομέρειες. Η φευγαλαία έκφραση στα μάτια της Ελένη όταν πήρε το φάκελο από το γραφείο μου, το αόριστο βλέμμα του Τάσο, η γρήγορη απόκρυψη της περιέργειας στα πρόσωπα των εγγονιών μου. Αλλά το πιο οδυνηρό ήταν η σιωπή που άρχισε να γεννιέται μεταξύ μας. Η σιωπή που επιβαλόταν χωρίς να επιβάλλεται. Την επόμενη μέρα κανόνισα να επισκεφτώ το εξοχικό μου στην Πάρο. Ένα μέρος που κληρονόμησα από τη μητέρα μου, που μου θύμιζε στιγμές αξιοπρέπειας,
ελευθερίας. Οι αναμνήσεις μου εκεί χορεύαν με τις ιστορίες που τα παιδιά μου συνήθιζαν να λένε στα εγγόνια μου. Ιστορίες για το καλοκαίρι, για το ψάρεμα, για τις βόλτες στο φάρο, για τα κρασιά που φτιάχναμε στην οικογένεια. Αλλά όταν έφτασα, άλλη μια έκπληξη. Η πόρτα της εισόδου γύρισε προς το μέρος μου σαν να ήμουνα μία άγνωστη. Το κλειδί που πάντα γύριζε με οικειότητα δεν είχε αποτέλεσμα. Η πόρτα παρέμεινε κλειστή. Ένας γείτονας, αναγνωρίζοντάς με, πλησίασε και μου ψιθύρισε. «Κυρία Άννα, λυπάμαι. Αλλά φαίνεται ότι δεν είναι πια ιδιοκτησία σας». Εκείνη η στιγμή με χτύπησε με μια εσωτερική βία. Τα γόνατά μου έτρεμαν, αλλά άντεξα. Μπήκα στο μικρό πλατεάκι μπροστά από το οικόπεδο και είδα την μικρή πινακίδα που κανείς δεν θα τολμούσε να βάλει εναντίον μου. Στο όνομα του Τάσο και της Ελένη Μελιάδη. Και τότε η καρδιά μου χτύπησε δυνατά. Μου το έκαναν αυτό. Έσπασα τη σιωπή του απογεύματος και τηλεφώνησα. Η φωνή της Ελένη ακουγόταν ψεύτικα καθησυχαστική. «Μαμά, κάτσε, ας μιλήσουμε. Καταλαβαίνουμε την αναστάτωση σου». Και σχεδόν πέταξα το τηλέφωνο στο πάτωμα. Ήταν στιγμές λευκές, χωρίς χρώμα. Καθισμένη σε ένα παλιό ξύλινο παγκάκι, με τα χέρια να τρέμουν, κατάφερα να ρωτήσω. Τι έκαναν, τι γράφει στο χαρτί που υπέγραψα. Η Ελένη σιώπησε. Ήταν κάποια ρήτρα που επιτρέπει την προσωρινή μεταβίβαση της κυριότητας, είπε μετά από μερικά δευτερόλεπτα. Προσωρινή. Ένα λεπτό πέπλο για σκληρές αλήθειες. Είναι καλύτερα να μείνετε εδώ στην πόλη και να μην ταξιδεύετε τόσο πολύ. Το άκουγα και ένιωθα τη δύναμή μου να με εγκαταλείπει. Έμεινα άφωνη. Μια συναισθηματική παράλυση με κυρίευσε. Εγώ που είχα περάσει όλη μου τη ζωή δουλεύοντας σκληρά για να εξασφαλίσω αυτό που σήμερα μου αφαιρούσαν με την ευγένεια μιας φωνής σε ένα τηλεφώνημα. Την εβδομάδα που ακολούθησε όλοι με απέφευγαν. Και με κάθε άρνηση, με κάθε προσκλησία που αγνοούσαν, ένα κομμάτι από αυτό που πίστευα διαλυόταν. Η συναισθηματική φυλακή που δημιουργήθηκε ήταν πιο πραγματική και σκληρή από την απλή απώλεια των περιουσιακών στοιχείων. Ο πόνος δεν προερχόταν μόνο από αυτό που είχα χάσει. Προερχόταν από την συνειδητοποίηση ότι πίσω από κάθε χτύπημα κρυβόταν ένα σκληρό μάθημα. Ήμουν παλιά, περιττή, ένα βάρος. Αλλά στις στιγμές του μεγαλύτερου πόνου άρχισα να θυμάμαι ποια ήμουν. Αναμνήσεις σαν αστραπές που έσχιζαν το σκοτάδι. Ποια ήταν η Άννα πριν γίνει μητέρα, πριν γίνει γιαγιά. Εκείνη η φλόγα που δεν σβήνει. Και η οργή, καταπιεσμένη και κρυμμένη, άρχισε να γίνεται δύναμη. Το τραπέζι της προδοσίας, εκείνο το στρογγυλό τραπέζι, όπου τόσα καφέδες μοιραζόμασταν, είχαν συσσωρευτεί σε αναμνήσεις, είχε γίνει βωμός απογοητεύσεων και απογοητεύσεων. Αλλά ακόμα διατηρούσε σταγόνες ελπίδας. Και ήξερα ότι εκεί, σε εκείνο το ίδιο μέρος, θα άρχιζα να ξανασηκώνομαι. Γιατί αν με ανάγκασαν να υπογράψω ένα χαρτί και δεν πρόσεξαν τι είχαν γράψει, ήταν ώρα να πληρώσω με προσοχή κάθε γραμμή του πεπρωμένου μου. Την επόμενη μέρα μετά από εκείνο το κρύο τηλεφώνημα, ξύπνησα με την αίσθηση ότι ήμουν αποκομμένη από τη δική μου ιστορία. Κοίταξα γύρω στο δωμάτιό μου, το ίδιο όπου κοιμόμουν για πάνω από 30 χρόνια, και για πρώτη φορά μου φάνηκε ξένο. Οι τοίχοι με τις παλιές φωτογραφίες δεν με έκαναν πλέον να νιώθω άνετα, απλώς μου θύμιζαν αυτό που είχα χτίσει και αυτό που μου στερούσαν σιωπηλά. Ο ήλιος έμπαινε από το παράθυρο, φωτίζοντας τις στραβές κορνίζες που κρέμονταν στον τοίχο με φωτογραφίες μου με τα παιδιά μου στη μετέωρα, τα καλοκαίρια στην Κέρκυρα και τα Πάσχα γεμάτα γέλια και φρεσκοψημένο τσουρέκι. Τώρα όλες αυτές οι στιγμές φαινόταν μακρινές. Φωτογραφίες από έναν κόσμο που δεν υπήρχε πια. Προσπάθησα να αγνοήσω την καταπίεση στο στήθος μου, ήπια τον καφέ μου και τηλεφώνησα στην Ελένη, ζητώντας της να μιλήσουμε για το τι είχε συμβεί. Απάντησε με προγραμματισμένη ευγένεια, λέγοντας ότι ήταν πολύ απασχολημένη, αλλά ότι σύντομα θα κανονίζαμε κάτι. Ο Τάσος, όταν προσπάθησα να επικοινωνήσω μαζί του, δεν απάντησε καν. Πέρασε μια εβδομάδα χωρίς επισκέψεις. Άλλη μια εβδομάδα χωρίς τηλεφωνήματα. Τα εγγόνια μου, που πριν έτρεχαν στην αυλή μου φωνάζοντας «Γιαγιά, γιαγιά», τώρα φαινόταν να έχουν ξεχάσει το όνομά μου. Προσπαθούσα να πείσω τον εαυτό μου ότι ήταν απλώς μια φάση, αλλά κάτι πολύ πιο σκληρό ερχόταν. Αποφάσισα να επισκεφτώ το διαμέρισμα της Ελένη, που βρισκόταν λίγα τετράγωνα μακριά από το δικό μου. Πήρα φρέσκο ψωμί και λουκουμάδες, όπως έκανα κάθε Κυριακή. Χτύπησα το κουδούνι. Μέσα από τα κενά του παραθύρου είδα ότι η τηλεόραση ήταν ανοιχτή.
Είδα τη σκιά κάποιου να κινείται στο σαλόνι, αλλά κανείς δεν άνοιξε. Περίμενα 5-10 λεπτά. Χτύπησα ξανά. Σιωπή. Τότε μόνο κατάλαβα. Με είχαν ακούσει και επέλεξαν να με αγνοήσουν. Η μοναξιά εκείνο το απόγευμα ήταν πιο βαριά από τον καλοκαιρινό ήλιο στην Πάτρα. Λίγες μέρες αργότερα συνέβη κάτι ακόμα πιο ταπεινωτικό. Έλαβα ένα γράμμα από την τράπεζα. Μια ψυχρή ανακοίνωση που με ενημέρωνε ότι ο κοινός μου λογαριασμός με τον Τάσο είχε κλείσει και ότι τα χρήματα είχαν μεταφερθεί σύμφωνα με πρόσφατη νομική εξουσιοδότηση. Εγώ το εξουσιοδότησα. Πότε? Πήγα στο υποκατάστημα, νευρική, και ο διευθυντής, με ένα αμήχανο χαμόγελο, μου έδειξε μόνο το υπογεγραμμένο έγγραφο, με την ίδια υπογραφή που είχα βάλει σε εκείνο το μπαλκόνι, όταν νόμιζα ότι με φρόνιζαν. Εκεί ήταν η σφραγίδα, εκεί ήταν οι μικρές γραμμές που δεν διάβασα, εμπιστευόμενοι πρόσωπα που γνώριζα από τη γέννησή μου. Επέστρεψα στο σπίτι με βαριά πόδια. Στην είσοδο βρήκα ένα γράμμα που με συγκλώνησε ακόμη περισσότερο. Μια δικαστική ειδοποίηση. Προσπαθούσαν να με κηρύξουν νομικά ανίκανη να διαχειριστώ τα περιουσιακά μου στοιχεία. Ισχυρίζονταν ότι είχα σημάδια διανοητικής σύγχυσης, κενά μνήμης, δυσκολία στη λογική σκέψη. Εγώ, η Άννα Μελιάδης, που για δεκαετίες διαχειριζόμουν ένα δίκτυο χειροτεχνίας στην Ύδρα, που δίδασκα κλασικά ελληνικά σε νέους σε δημόσια σχολεία, που φρόντιζα μόνη μου τον προϋπολογισμό μου, τώρα θεωρούμουν ανίκανη. Κάθισα στην άκρη του κρεβατιού και άνοιξα το βελούδινο κουτί όπου φύλαγα τα γράμματα που μου είχαν στείλει τα παιδιά μου όταν ήταν στο πανεπιστήμιο. Γράμματα γεμάτα αγάπη, υποσχέσεις ότι θα ήμασταν πάντα μαζί. Σε ένα από αυτά, ο Τάσος έγραφε: «Μία μέρα θα σου αγοράσω ένα σπίτι με θέα στη θάλασσα, μαμά. Τα αξίζεις όλα». Και εκεί ήμουν εγώ, να με διώχνουν από όλα μου τα υπάρχοντα. Προσπάθησα να ξεσπάσω στη γειτόνισά μου, τη Βασιλική. Μία γυναίκα λιγομίλητη, αλλά με σταθερό βλέμμα. Όταν της τα είπα όλα, έμεινε σιωπηλή. Μετά είπε μόνο: «Θέλουν να σε βγάλουν από τη μέση πριν καταλάβεις πόσο ισχυρή είσαι ακόμα». Αυτά τα λόγια έμειναν μέσα μου σαν σπόροι. Άρχισα να παρατηρώ πιο προσεκτικά. Είδα ότι η φροντιστή που μου είχε συστήσει η Ελένη πριν από μήνες, με το πρόσχημα ότι θα με βοηθούσε στις δουλειές του σπιτιού, είχε εξαφανιστεί μαζί με μερικά κομμάτια από τα παλιά μου ασημικά. Άρχισα να υποψιάζομαι τα πάντα και όλους. Μια ζεστή μέρα προσπάθησα να πάω ξανά στο εξοχικό. Μόνη μου, πήρα ταξί. Φτάνοντας στην πύλη, η εικόνα ήταν ακόμα χειρότερη. Μια πινακίδα έγραφε: «Ιδιωτική ιδιοκτησία. Απαγορεύεται η είσοδος». Τηλεφώνησα στον Τάσο. Απάντησε και είπε: «Μαμά, πρέπει να καταλάβεις ότι τώρα είναι καλύτερο να αποφύγεις το άγχος. Το σπίτι είναι υπό ανακαίνιση και δεν είναι ασφαλές για σένα». Όταν επέμεινα, έκλεισε το τηλέφωνο. Τηλεφώνησα ξανά, αλλά δεν απάντησε. Αργότερα αντιμετώπισα την πιο σκληρή φράση που έχω ακούσει ποτέ. Ένας από τους μικρούς αθώους εγγόνους μου ρώτησε: «Γιαγιά, είναι αλήθεια ότι δεν έχεις πια καμία εξουσία?» Αυτό με συγκλώνησε. Ένιωσα το πρόσωπό μου να καίει. Με κοίταζε με τρυφερότητα, χωρίς να καταλαβαίνει το βάρος των λέξεων. Αλλά εγώ κατάλαβα τα πάντα. Ήδη έλεγαν στα παιδιά ότι ήμουν απλώς μια φιγούρα στο παρασκήνιο. Η απομόνωση δεν ήταν θορυβώδης. Ήταν διακριτική. Πρώτα μου πήραν τα κλειδιά, μετά τις προσκλήσεις. Μετά τους τραπεζικούς λογαριασμούς, τις επαφές με τους κοινούς φίλους, την αυτονομία μου. Ήμουν ένας πίνακας στον τοίχο, όμορφος από μακριά, αλλά άχρηστος από κοντά. Σιγά σιγά όλα όσα αντιπροσώπευα σβήνονταν και το πιο σκληρό ήταν να συνειδητοποιώ ότι όλα γίνονταν από εκείνους στους οποίους είχα αφιερώσει τη ζωή μου. Αλλά εκεί, στο βάθος της αξιοπρέπειάς μου, άρχισα να μαζεύω τα κομμάτια μιας κρυμμένης αλήθειας. Γιατί υπήρχε ακόμα κάτι που δεν ήξεραν. Και επειδή υπήρχε ακόμα μια ολόκληρη γυναίκα μέσα μου, σιωπηλή αλλά ξύπνια. Ήταν η αρχή της απάντησής μου. Εκείνες τις μέρες που η μοναξιά γινόταν πιο πυκνή από τον στάσιμο αέρα του καλοκαιριού, βρήκα παρηγοριά σε κάτι που με συντρόφευε από την νεολαία μου. Το κέντημα. Τα χέρια μου, καλυμμένα με κάλους, γνώριζαν κάθε βελονιά σαν να σχεδίαζαν έναν χάρτη αναμνήσεων. Κάθε κλωστή που περνούσε από τη βελόνα ήταν μια ανάσα. Και ενώ κεντούσα λουλούδια πάνω σε ένα λευκό σεντόνι, οι σκέψεις μου ταξίδευαν πίσω στην εποχή που αυτά τα ίδια χέρια δεν χρησίμευαν για να περάσει η ώρα, αλλά για να χτίσουν έναν κόσμο. Έγινα μητέρα νωρίς, σε μια εποχή που η μητρότητα ήταν περισσότερο καθήκον παρά επιλογή. Ήμουν σύζυγος ενός άνδρα που έφυγε όταν τον χρειαζόμουν περισσότερο.
Ο Γρηγόριος, ο σύζυγός μου, ήταν ψαράς στο λιμάνι του Πειραιά. Είχε την ανήσυχη ψυχή της θάλασσας και όπως η θάλασσα, μια μέρα έφυγε και δεν επέστρεψε. Με άφησε με 2 μικρά παιδιά και ένα νίκη που είχε λήξει. Εκείνη την εποχή δεν υπήρχε δίκτυο υποστήριξης, ούτε ψυχολόγος, ούτε εξυπηρετικός γείτονας. Υπήρχα μόνο εγώ. Εγώ και η ανάγκη να επιβιώσω. Δούλεψα σε ό,τι μπορούσα. Έραβα για πλούσιες κυρίες στη γειτονιά του Κολονάκι, έκανα καθαριότητα σε ξενοδοχεία στη Σαντορίνη το καλοκαίρι και πουλούσα σπιτικό ψωμί με σουσάμι στις λαϊκές αγορές. Ποτέ δεν ζήτησα ελεημοσύνη. Ούτε καν όταν ο χειμώνας μας κρύωνε τα κόκαλα και έπρεπε να διαλέξω ανάμεσα στο να ζεστάνω το σπίτι ή να αγοράσω γάλα για τα παιδιά. Επέλεγα το γάλα. Πάντα. Ο Τάσος ήταν ανήσυχος από μικρός. Έξυπνος, ναι, αλλά και απόμακρος. Με μόλις 8 χρονιά έλεγε ότι ήθελε να γίνει μεγάλος για να μην εξαρτάται από κανέναν. Τον ενθάρρυνα, ακόμα και όταν μου απαντούσε άσχημα. Ήξερα ότι ήταν ο φόβος που μιλούσε μέσα του. Η Ελένη, από την άλλη, ήταν ο καθρέφτης μου. Ένα γλυκό κορίτσι, με προσεκτικά μάτια και περίεργα χέρια. Θυμάμαι τη μέρα που έκοψε το βιβλίο με τις συνταγές μου για να φτιάξει χάρτινα λουλούδια. Έκλαψα από θυμό και μετά από συγκίνηση. Τα 2 μεγάλωναν, ενώ εγώ μικραίναμε μέσα μου. Ήταν σαν κάθε μέρα που ζούσαν για αυτά να ήταν μια μέρα λιγότερη για μένα. Αλλά δεν με πείραζε. Δεν με πείραζε να ξυπνάω στις 4 το πρωί για να φτιάξω καφέ και φαγητό. Δεν με πόνεσε να περπατάω χιλιόμετρα για να πληρώσω έναν λογαριασμό που είχε καθυστερήσει. Αυτό που με πόνεσε και ακόμα πονάει όταν το θυμάμαι, ήταν η ντροπή που ένιωθαν για μένα όταν πήγαινα στις σχολικές συγκεντρώσεις με ρούχα μπαλωμένα. Δεν έλεγαν τίποτα, αλλά το έβλεπα στα μάτια τους. Παρόλα αυτά, δεν έλειψα ποτέ. Ήμουν σε όλες τις θεατρικές παραστάσεις, σε όλα τα πρωταθλήματα ποδοσφαίρου, σε όλες τις κρίσεις πυρετού. Όταν ο Τάσος έσπασε το χέρι του, κοιμήθηκα 3 νύχτες καθισμένη σε μια σκληρή καρέκλα στο νοσοκομείο. Όταν η Ελένη έζησε την πρώτη της ερωτική απογοήτευση, πέρασα όλη τη νύχτα ξύπνια, χτενίζοντας τα μαλλιά της. Ποτέ δεν ήμουν η τέλεια μητέρα, μερικές φορές φώναζα, μερικές φορές έκλαιγα κρυφά. Αλλά ήμουν παρούσα, έντονα. Υπήρχε μια εποχή που ο Τάσος έλεγε ότι ήθελε να γίνει δικηγόρος για να υπερασπίζεται ανθρώπους σαν εσένα, μαμά. Χαμογελούσα, χωρίς να ξέρω ότι μια μέρα θα ήταν ακριβώς αυτός που θα με έβαζε στο εδόλιο της αδιαφορίας. Η Ελένη ήθελε να έχει ανθοπολείο. Της έμαθα να καλλιεργεί γιασεμί στην αυλή και όταν έγινε 20 χρονών πούλησα το τελευταίο μου χρυσό δαχτυλίδι για να τη βοηθήσω να ανοίξει το μαγαζάκι της στη Θεσσαλονίκη. Θυμάμαι τη μέρα που μου τηλεφώνησε κλαίγοντας «Πουλήσαμε όλα τα λουλούδια σήμερα, μαμά». Έκλαψα κι εγώ, από χαρά. Ακόμα πίστευα ότι ό,τι φύτευα θα ανθούσε από ευγνωμοσύνη. Με τον καιρό, τα χέρια μου κουράστηκαν. Η όρασή μου δεν ήταν πια η ίδια. Οι νύχτες άρχισαν να φέρνουν νέους πόνους. Αλλά δεν παραπονιόμουν. Γιατί όταν ο Τάσος πέρασε τις δημόσιες εξετάσεις και η Ελένη άνοιξε το δεύτερο κατάστημα, ένιωσα ότι είχα νικήσει. Αυτή ήταν το τρόπαιό μου. Η κληρονομιά μου. Η επιτυχία μου. Ποτέ δεν έκανα οικονομία στην αγάπη. Πάντα ήμουν υπερβολική στη φροντίδα. Θυμάμαι που έφτιαχνα τσουρέκια τα ξημερώματα της Μεγάλης Εβδομάδας, μόνο και μόνο για να δω το χαμόγελό τους το πρωί. Έκανα θέμα να μαγειρεύω παστίτσιο κάθε φορά που έρχονταν τα εγγόνια μου. Και ακόμα και με πονεμένη πλάτη, τακτοποιούσα τον κήπο για να είναι όλα τέλεια όταν με επισκέπτονταν. Ακόμα και όταν η επίσκεψη ήταν σύντομη. Ακόμα και όταν ήταν μόνο για να πάρουν μια υπογραφή, όπως τα καταλάβαινα αργότερα. Είχα ευκαιρίες να ξαναφτιάξω τη ζωή μου. Ένας κύριος από την Καλαμάτα με φλερτάριζε για χρόνια. Αλλά αρνήθηκα. Είπα ότι η ζωή μου ήταν για τα παιδιά μου. Η καρδιά μου ήταν ήδη γεμάτη με την αγάπη που τους έδινα. Τι ηρωνία. Σήμερα κοιτάζω αυτά τα ίδια χέρια που στήριξαν όλη τη ζωή της οικογένειάς μου. Τα σπασμένα νύχια, τα στραβά δάχτυλα από το πολύ κέντημα, οι κάλους κρυμμένοι κάτω από το λεπτό δέρμα. Χέρια που κούνησαν, τάισαν, δίδαξαν, παρηγόρησαν, έχτισαν. Χέρια που τώρα θυμόμαστε μόνο όταν πρέπει να υπογράψουμε κάτι. Αλλά ακόμα και πληγωμένα, αυτά τα χέρια έχουν ακόμα δύναμη. Γιατί σφυριλατήθηκαν με την παραίτηση και την αλήθεια. Και αν νομίζουν ότι με νίκησαν, ξέχασαν ότι αυτά τα χέρια τους σήκωσαν από το μηδέν και ότι μπορούν ακόμα να χτίσουν ξανά, αυτή τη φορά, για μένα. Μερικές φορές σκέφτομαι ότι το μεγαλύτερο λάθος της ζωής μου ήταν που πίστεψα ότι η αγάπη από μόνη της αρκούσε. Ότι
Δίνοντας τα πάντα, θα ερχόταν φυσικά η αναγνώριση. Αλλά έμαθα πολύ αργά ότι υπάρχει ένα είδος θυσίας που επειδή είναι σιωπηλή γίνεται αόρατη και το αόρατο με τον καιρό συγχέεται με το ανύπαρκτο. Αφού έφυγε ο Γκρεγκόριο και τα μάτια των ανθρώπων σταμάτησαν να με κοιτάζουν με ήκτο για να με βλέπουν μόνο ως τη χείρα της γωνίας, άρχισα να μαζεύω τα κομμάτια που είχαν απομείνει. Η δουλειά ήταν ανάγκη, αλλά ήταν και ο τρόπος μου να διατηρήσω τη λογική μου. Δεν μπορούσα να έχω τον πολυτέλεια του βαθιού πένθους. Είχα 2 παιδιά που εξαρτώνταν από μένα για να φάνε και ένα νίκη που χτυπούσε την πόρτα πριν ακόμα από τον ταχυδρόμο. Στις πρώτες εβδομάδες, χωρίς τον Γρηγόριο, πούλησα την παλιά του βάρκα σε έναν γείτονα ψαρά και με αυτά τα χρήματα αγόρασα έναν μεταχειρισμένο αργαλειό. Με αυτόν ξεκίνησα το μικρό μου εργαστήριο χειροποίητων υφασμάτων, κληρονομιά της γνώσης της μητέρας μου και των γυναικών της οικογένειάς μας. Η δουλειά με το μαλλί, το βαμβάκι και τα λινά νήματα έγινε η νέα μου ρουτίνα. Κατασκεύαζα καλύματα μαξιλαριών και ντυμένες κουβέρτες, πετσέτες με βυζαντινά σχέδια. Τα πουλούσα σε παζάρια, σε μικρά μαγαζιά, μέχρι που βρήκα ένα χώρο στην πλατεία Μοναστηράκη στην Αθήνα. Αλλά όλα γίνονταν κρυφά από τον πόνο μου. Οι νύχτες που κοιμόμουν πάνω στα υφάσματα, εξαντλημένοι, με τα μάτια κόκκινα από την κούραση, ακολουθούνταν από χαμογελαστά πρωινά για τα παιδιά μου. Ποτέ δεν τους άφησα να καταλάβουν το βάρος που κουβαλούσα. Αν υπήρχε φαγητό στο τραπέζι, ήταν επειδή είχα περάσει ώρες μαγειρεύοντας μετά από διπλή βάρδια. Αν υπήρχε φως, ήταν επειδή είχα επιλέξει να μην αγοράσω ένα ζευγάρι καινούρια παπούτσια. Είχαν τα πάντα. Εγώ είχα μόνο την ικανοποίηση να τους βλέπω καλά. Στην εφηβεία τους, οι προκλήσεις αυξήθηκαν. Ο Τάσος ήταν πάντα ματαιόδοξος. Ήθελε επώνυμα ρούχα, εισαγόμενα αθλητικά παπούτσια. Στο σχολείο έλεγε ότι δεν ήθελε να φαίνεται φτωχός. Αυτό με πόνεσε σαν μαχαιριά. Αλλά αντί να τον επιπλήξω, προσπαθούσα ακόμα περισσότερο. Έραβα μέχρι τα ξημερώματα για να του αγοράσω τα παπούτσια που ήθελε. Και το θυμάμαι καλά. Μία φορά πούλησα το δαχτυλίδι αραβώνων μου για να του αγοράσω ένα δερμάτινο παλτό που ήθελε να φορέσει σε ένα πάρτι με τους συμμαθητές του. Δεν ρώτησε καν από πού βρήκα τα λεφτά. Απλώς χαμογέλασε και έφυγε χτυπώντας την πόρτα. Η Ελένη ήταν πιο ευγνώμων, αλλά και ονειροπόλα. Ήθελε να σπουδάσει βοτανολογία. Έκανα τα πάντα για να την βοηθήσω. Όταν πέρασε στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, χρειάστηκε να πουλήσω τον παλιό μου αργαλειό, αυτόν που με συντηρούσε για χρόνια, για να πληρώσω τα δίδακτρα και το πρώτο νίκη του διαμερίσματος όπου θα ζούσε. Αγόρασα έναν καινούριο, πιο απλό, πιο δύσκολο στη χρήση, αλλά δεν παραπονέθηκα. Στο κάτω-κάτω ήταν για εκείνη. Ήταν ένας ιδιαίτερα σκληρός χειμώνας. Ο λογαριασμός του ρεύματος ήταν πολύ υψηλός. Η σόμπα ήταν χαλασμένη. Και ο Τάσος την ίδια εβδομάδα ζήτησε χρήματα για ένα σχολικό ταξίδι στην Ιταλία. Θα μπορούσα να πω όχι, αλλά δεν μπόρεσα. Αυτό το ταξίδι ήταν το μόνο που ονειρευόταν. Έτσι, πούλησα τη δεύτερη ραπτομηχανή μου. Πέρασα εβδομάδες ράβοντας με το χέρι, με πρισμένα δάχτυλα. Και επειδή δεν είχα τρόπο να ζεστάνω το σπίτι, κοιμόμουν με 2 παλτά και 3 κουβέρτες. Θυμάμαι επίσης όταν αρρώστησα, μια λίμωξη στα νεφρά που με έριξε στο κρεβάτι για σχεδόν 1 μήνα. Ακόμα κι έτσι, σηκωνόμουν από το κρεβάτι, έβαζα ζεστές κομπρέσες και αναγκάζω τον εαυτό μου να συνεχίσω, γιατί το νίκη δεν περίμενε, ούτε οι λογαριασμοί. Δεν ζήτησα βοήθεια σε καμία στιγμή, δεν ήθελα ποτέ τα παιδιά μου να δουν αδυναμία σε μένα. Σήμερα καταλαβαίνω ότι ίσως έπρεπε να το είχα δείξει. Ίσως αν είχαν δει τον πόνο μου, θα είχαν καταλάβει καλύτερα το μέγεθος αυτού που έκανα για αυτά. Αλλά αυτό που με συγκινεί περισσότερο, ακόμα και σήμερα, είναι οι μικρές χειρονομίες που απέφυγα για να μεγαλώσουν. Αρνήθηκα προσκλήσεις για ταξίδια, για χορούς χειρών γυναικών της γειτονιάς. Αρνήθηκα την προσοχή ανέντιμων ανδρών που με αγαπούσαν. Πάντα σκεφτόμουνα, τα παιδιά μου έρχονται πρώτα. Αναβάλαγα όνειρα, κατάπια λόγια, θυσίασα χρόνια που δεν θα ξαναγυρίσουν ποτέ και όλα αυτά σιωπηλά. Γι' αυτό πονάει τόσο πολύ να βλέπω ότι σήμερα με κοιτάζουν σαν να είμαι εμπόδιο. Σαν να είμαι στο δρόμο τους. Σαν το γεγονός ότι υπέγραψα εκείνο το έγγραφο να ήταν απλώς μια τυπική διαδικασία και όχι η τελική παράδοση κάποιου που πέρασε όλη του τη ζωή δίνοντας. Και το πιο σκληρό, ποτέ δεν τους ζήτησα τίποτα από αυτά. Ποτέ δεν έκανα κηρύγματα. Ποτέ δεν χρησιμοποίησα το παρελθόν ως νόμισμα. Αλλά ίσως θα έπρεπε.
Ίσως θα έπρεπε να τους είχα δείξει τα χέρια μου που αιμορραγούσαν, τα κουρασμένα πόδια μου, το άδειο ντουλάπι, το πιάτο που δεν έφαγα. Ίσως αν είχα φωνάξει τον πόνο μου, σήμερα δεν θα με θεωρούσαν αδύναμη. Αλλά τώρα είναι αργά για αυτούς. Και νωρίς για μένα. Γιατί κατάλαβα ότι δεν είναι πλέον καιρός να ζητιανεύω ευγνωμοσύνη. Είναι καιρός να ανακτήσω ό,τι έχει απομείνει από μένα. Λίγο περισσότερο από ένα μήνα πριν από τα 75 γενέθλιά μου, αποφάσισα ότι εκείνη η χρονιά θα ήταν διαφορετική. Αρνήθηκα να αφήσω να περάσει έτσι μια τόσο σημαντική ημερομηνία. 75 χρόνια ζωής. 3/4 του αιώνα. Ένα ορόσημο και μέσα μου ένα μείγμα νοσταλγίας, υπερηφάνειας και έλλειψης πάλε. Δεν ήθελα δώρα, ακριβά πάρτι, ούτε δημόσιες τιμές. Ήθελα παρουσία. Ήθελα τους δικούς μου. Άρχισα να σχεδιάζω με μια αγάπη που δεν είχα νιώσει για τον εαυτό μου εδώ και πολύ καιρό. Αποφάσισα να κάνω μια γιορτή στον κήπο του σπιτιού μου, εκεί όπου είδα τα εγγόνια μου να κάνουν τα πρώτα τους βήματα. Αγόρασα φρέσκα λουλούδια από την αγορά του Άργους, λεβάντες, γιασεμί, μερικές ορχιδέες και πέρασα ώρες επιλέγοντας τα χρώματα που θα τέριαζαν με το τραπέζι. Έπλυνα τα κεντημένα τραπεζομάντιλα της μητέρας μου. Ήταν φυλαγμένα για δεκαετίες, αλλά μου φάνηκε σωστό να τα χρησιμοποιήσω εκεί, σαν μια αόρατη αγκαλιά από εκείνη. Επέμεινα να μαγειρέψω μόνη μου. Έκανα λίστα, μουσακά, ντολμάδες, κεφτέδες αρνιού με μέντα, μπακλαβά και γαλακτομπούρεκο για επιδόρπιο. Έφτιαξα ακόμα και καρυδόπιτα. Εκείνο το κέικ με καρύδια και σιρόπι μελιού που η Ελένη ζητούσε πάντα όταν ήταν μικρή. Πέρασα 2 μέρες στην κουζίνα, σαν κάθε πιάτο να ήταν μια πράξη αγάπης. Το έκανα με χαρά. Δεν υπήρχε θλίψη, μόνο προσμονή. Ήταν σαν το μαγείρεμα να ήταν ο τρόπος μου να ονειρεύομαι. Έστειλα μηνύματα στον Τάσο και την Ελένη εκ των προτέρων. Τους ζήτησα να φέρουν τα εγγόνια. «Θα είναι ένα απλό απόγευμα, μόνο για να είμαστε μαζί», έγραψα. Η Ελένη απάντησε με emoji καρδιά και είπε ότι θα έβλεπε το πρόγραμμά της. Ο Τάσος απάντησε με ένα «Εντάξει μαμά». Δεν υποσχέθηκε, αλλά ούτε αρνήθηκε. Αποφάσισα να το εκλάβω ως «ναι». Την προηγούμενη μέρα ζήτησα από τον νεαρό γείτονα, τον Νίκο, να με βοηθήσει με τις καρέκλες. Έστησε μια ελαφριά τέντα για να μας προστατεύσει από τον ήλιο και εγώ κρέμασα μικρά φωτάκια σε σχοινιά στα δέντρα. Αυτά τα κίτρινα φωτάκια που έμοιαζαν με πηγολαμπίδες που περίμεναν να γελάσουν. Ετοίμασα μια λίστα με παλιά τραγούδια, Χάρης Αλεξίου, Γιώργος Νταλάρας, Μελίνα Μερκούρη. Ήθελα να είναι ένα ζωντανό πάρτι, με μυρωδιά αναμνήσεων και ήχους αγάπης. Το πρωί της μεγάλης μέρας ξύπνησα πριν την ανατολή του ηλίου. Ήπια τον καφέ μου με ηρεμία, φόρεσα το μπλε φόρεμά μου, το ίδιο που φορούσα στο γάμο της Ελένη, και πήγα στον καθρέφτη. Έφτιαξα τα μαλλιά μου, έβαλα λίγο κραγιόν. Ήθελα να είμαι όμορφη. Ήθελα, όταν με δουν, τα παιδιά μου να θυμούνται τη δυνατή και γλυκιά γυναίκα που ήμουν πάντα. Τη μητέρα που δεν τους έλειψε ποτέ τίποτα, ούτε η αγάπη. Το τραπέζι ήταν όμορφο. Έβαλα μια παλιά φωτογραφία μου με τον Γρηγόριο στο κέντρο. Γύρω της μικρά βάζα με κλαδιά ελιάς, σύμβολο της ειρήνης και της αιωνιότητας, όπως ένιωθα ότι ήταν η αγάπη μιας μητέρας. Το φαγητό ήδη άρωμαζε στην αυλή. Τα πιάτα ήταν τακτοποιημένα, τα ποτήρια λάμπουν και το ρολόι έδειχνε 11 το πρωί. Το πάρτι θα ξεκινούσε το μεσημέρι. Περίμενα. Στις 12 ακριβώς έβαλα τη μουσική. Ο κήπος φαινόταν να χαμογελά. Κάθισα στην κύρια καρέκλα κοιτάζοντας την πόρτα. Οποιοσδήποτε ήχος αυτοκινήτου με έκανε να σηκώνω τα μάτια μου. Κάθε 20 λεπτά έλεγχα το κινητό μου. Κανένα τηλεφώνημα, κανένα μήνυμα, κανένας ήχος βημάτων να τρέχουν προς το μέρος μου. 2 το απόγευμα. Το φαγητό κρύωνε. Πήγα να ζεστάνω τα πιάτα, γεμάτη ελπίδα. Ίσως είχαν αργήσει, ίσως έφταναν. 3 το απόγευμα. Το κέικ ήταν ακόμα άθικτο. Τα κεράκια είχαν σβήσει. Το φως άρχιζε να αλλάζει, ο ουρανός χρωματιζόταν με ένα μελαγχολικό χρυσό χρώμα. Και τότε, σιγά σιγά κατάλαβα. Δεν θα έρχονταν. Κάθισα μόνη στο τραπέζι. Κοίταξα γύρω μου. Τα λουλούδια, τα φώτα, το φαγητό που κανείς δεν θα δοκίμαζε. Και στο κέντρο όλων, εγώ. Μια γυναίκα που πέρασε όλη της τη ζωή φροντίζοντας τους άλλους. Τώρα είχε ξεχαστεί την ημέρα που περισσότερο άξιζε να έχει παρέα. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, άφησα τα δάκρυα να τρέξουν χωρίς ντροπή. Δεν έκλαψα δυνατά. Δεν φώναξα. Αλλά έκλαψα βαθιά. Κάθε σταγόνα αντιπροσώπευε μια σιωπή, μια απουσία, μια περιφρόνηση που μέχρι τότε προσπαθούσα να αγνοήσω.
Εκείνη τη στιγμή συνειδητοποίησα. Δεν με είχαν απλώς αφήσει μόνη. Είχαν επιλέξει να με διαγράψουν. Ήταν τα γενέθλιά μου. Αλλά αυτή που φύσηξε τα κεριά ήταν η μοναξιά. Όταν ο ήλιος τελικά έδισε εντελώς, σηκώθηκα, έβαλα το φαγητό με τρεμάμενα χέρια, έσβησα τα φώτα, έβγαλα τη μουσική. Δεν υπήρχε πια τίποτα να περιμένω. Είχαν κάνει την επιλογή τους. Κι εγώ, επιτέλους, άρχιζα να κάνω τη δική μου. Το επόμενο πρωί το σπίτι ακόμα μύριζε από το πάρτι που δεν έγινε ποτέ. Υπήρχε πάρα πολύ μουσακά στο ψυγείο, επιδόρπια χωρίς ιδιοκτήτη και μία στίβα από άθικτα πιάτα που φαινόταν να με κοροϊδεύουν κάθε φορά που περνούσα από την κουζίνα. Άνοιξα τα παράθυρα για να διώξω τη μυρωδιά της απογοήτευσης, αλλά ο αέρας της θάλασσας φαινόταν βαρύς, σαν να ήξερε κι αυτός ότι κάτι μέσα μου είχε σπάσει για τα καλά. Κοίταξα τον κήπο. Τα κλαδιά της ελιάς κρέμονταν θλιμμένα. Τα φωτάκια, σβηστά από το προηγούμενο βράδυ, κουνιόντουσαν στον άνεμο σαν να έκλαιγαν σιγανά. Η καρέκλα στην οποία κάθισα, μπροστά στην πόρτα, ήταν ακόμα εκεί. Ένα σιωπηλό μάρτυρας της τελευταίας μου προσπάθειας να με θυμούνται. Προσπάθησα να απασχολήσω τη μέρα μου. Έπλυνα τα πιάτα με κρύα χέρια, χωρίς τη φροντίδα όσων περιμένουν επισκέπτες. Δίπλωσα τα τραπεζομάντιλα, τακτοποίησα τα μαχαιροπύρουνα, πέταξα τα μαραμένα λουλούδια. Αλλά μέσα μου, αυτό που σάπιζε ήταν το αίσθημα της ελπίδας. Είχα δημιουργήσει όλη αυτή τη στιγμή με την καρδιά μου στα χέρια. Όχι για να εντυπωσιάσω, αλλά για να τους φέρνω κοντά. Για να νιώσω ίσως ότι υπήρχε ακόμα ένας δεσμός μεταξύ εμένα και των παιδιών μου. Αλλά δεν μου έστειλαν ούτε ένα μήνυμα την επόμενη μέρα. Πέρασα ώρες κοιτάζοντας το κινητό μου. Το έλεγχα ξανά και ξανά, σαν να είχε χαθεί ένα μήνυμα στον άνεμο. Τίποτα. Ούτε καν ένα «συγγνώμη, μαμά». Μόνο σιωπή. Μια σιωπή τόσο σκληρή που με έκανε να ξανασκεφτώ κάθε βήμα της μητρότητάς μου. Άρχισα να αμφισβητώ τα πάντα. Πού έκανα λάθος? Μήπως ήμουν πολύ αυστηρή? Μήπως τους κακόμαθα? Μήπως κάποια στιγμή σταμάτησα να τους διδάσκω τη σημασία της ευγνωμοσύνης? Στο τέλος του απογεύματος φόρεσα το παλτό μου και αποφάσισα να πάω στο σπίτι του Τάσο. Έπρεπε να τον κοιτάξω στα μάτια. Χρειαζόμουν μια εξήγηση, ακόμα κι αν ήταν ψέμα. Ο δρόμος μέχρι εκεί φαινόταν μακρύτερος από ποτέ. Κάθε βήμα ήταν μια προσπάθεια να νικήσω τον πληγωμένο μου εγωισμό. Όταν έφτασα, χτύπησα την πόρτα και περίμενα. Άκουσα θόρυβο μέσα στο σπίτι. Γέλια. Παιδικά γέλια. Κάποιος έκλεισε την τηλεόραση. Τότε άνοιξε η πόρτα. Ήταν η νύφη μου. Με κοίταξε με έκπληξη και αμηχανία. «Α, κυρία Άννα. Γεια. Δεν ξέραμε ότι θα έρχεστε». Έσφιξα ένα χαμόγελο. Ήθελα μόνο να δω τον Τάσο. 5 λεπτά. Δίστασε, κοίταξε πίσω της και είπε: «Είναι απασχολημένος τώρα. Είχε κουρασμένη μέρα χθες, ξέρετε. Έχουμε φίλους». Τα μάτια μου έκαψαν. Φίλοι. Είχε καλέσει φίλους. Την ίδια μέρα που ξέχασε τα γενέθλια της ίδιας της μητέρας του. Είδα μια από τις εγγονές μου να περνάει τρέχοντας με μια κούκλα στο χέρι. Με κοίταξε, χαμογέλασε και με χαιρέτησε. Η καρδιά μου σφίγγτηκε. «Πες του να περάσει όταν μπορεί. Έχει ακόμα φαγητό». Έφυγα πριν με προδώσουν τα δάκρυα. Εκείνη τη νύχτα δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Περιστρέφτηκα στο κρεβάτι για ώρες. Σε μια παρόρμηση τηλεφώνησα στην Ελένη. Χτυπούσε, μέχρι που έπεσε ο τηλεφωνητής. Τηλεφώνησα ξανά. Αυτή τη φορά έκλεισαν πριν απαντήσουν. Άφησα ένα μήνυμα. Είπα ότι δεν καταλάβαινα τι είχε συμβεί. Ότι περίμενα τουλάχιστον ένα μήνυμα. Δεν υπήρξε απάντηση. 2 μέρες μετά έλαβα ένα σύντομο μήνυμα από την Ελένη. «Συγγνώμη, μαμά. Είχαμε ένα απρόοπτο. Θα τα πούμε την επόμενη φορά». Μια φράση που ακουγόταν περισσότερο σαν αποχαιρετισμός παρά σαν συγγνώμη. Εγώ που είχα πουλήσει κοσμήματα, είχα αναβάλει τη ζωή μου, είχα αγνοήσει τους πόνους για να τους δω να χαμογελάνε. Τώρα με αντιμετώπιζαν σαν ένα ενοχλητικό υπενθύμηση του παρελθόντος. Μια γριά που νόμιζαν ότι μπορούσαν να σιωπήσουν με τυπικότητες. Ένα εμπόδιο. Η τελική σταγόνα ήρθε μια εβδομάδα αργότερα. Πήγα στο σούπερ μάρκετ και στην ουρά του ταμείου συνάντησα μία παλιά φίλη της οικογένειας, την Τεσπίνα. Μιλήσαμε για λίγο και εκείνη, χωρίς να ξέρει για τον πόνο μου. Μου είπε με φυσικότητα. Έμαθα ότι τα παιδιά έκαναν ένα μεγάλο πάρτι χθες στο Ναύπλιο. Η Ελένη τα ανέβασε όλα, ήταν όλοι όμορφοι. Σε είδα σε καμιά φωτογραφία. Δεν απάντησα. Απλώς χαμογέλασα, χωρίς να μπορώ να ελέγξω το τρέμουλο στα χείλη μου. Εκείνη δεν ήξερε, αλλά εγώ ήξερα. Γιορτάσανε, γέλασανε.
Έκαναν πρόποση, ενώ το σπίτι μου ήταν γεμάτο κρύα φαγητά και άδεια καρέκλες. Γύρισα στο σπίτι με δάκρυα στα μάτια. Κλείστηκα στο δωμάτιό μου και έκλαψα μέχρι που αποκοιμήθηκα. Και εκείνο το πρωί, μια απόφαση άρχισε να σχηματίζεται μέσα μου. Δεν θα οικέτευα πια για αγάπη. Δεν θα έψαχνα πια προσκλήσεις, ούτε θα έκανα πάρτι για όσους δεν θέλουν να έρθουν. Και εκεί, στο σκοτάδι του δωματίου μου, ψιθύρισα στον εαυτό μου, δεν ήρθαν. Αλλά δεν ήμουν εγώ αυτή που δεν εμφανίστηκε. Ξύπνησα σε μία από εκείνες τις μέρες που ο ουρανός δεν φαίνεται να κάνει καμία προσπάθεια να είναι όμορφος. Τα σύννεφα κάλυπταν τον Ναύπλιο σαν προμήνυμα. Ο αέρας μύριζε παλιά σκόνη, σαν ολόκληρη η πόλη να αναπνέει μαζί μου μια σιωπηλή απογοήτευση. Αλλά εκείνη την ημέρα, για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες, δεν φόρεσα τη θλίψη μου. Φόρεσα τη μαύρη βαμβακερή φούστα μου, το λευκό πουκάμισο με το δαντελένιο γιακά και βγήκα έξω. Όχι με το κεφάλι σκυφτό, σαν να έψαχνα παρηγοριά, αλλά με το βλέμμα σταθερό, σαν να αποδεχόμουν επιτέλους την αλήθεια. Τα παιδιά μου με είχαν εξαπατήσει. Η ιδέα να πάω στο συμβολεογράφο δεν προήλθε από θυμό. Προήλθε από ανησυχία. Κάτι μέσα μου δεν με άφηνε ήσυχη από εκείνη την ημέρα στη βεράντα, όταν υπέγραψα εκείνο το χαρτί με τα χέρια μου να τρέμουν. Η μνήμη εκείνης της στιγμής επέστρεφε συνεχώς. Ο τρόπος που ο Τάσος κράτησε το χέρι μου, το ψεύτικο χαμόγελο της Ελένη, το βλέμμα που απέφευγε. Και κυρίως ο τρόπος που και οι δύο απέτρεψαν να διαβάσω τα μικρά γράμματα. Στο δρόμο πέρασα από το λιμάνι. Οι γλάροι πετούσαν χαμηλά. Παλιά καράβια ταλαντεύονταν στα σχοινιά, τρίζοντας όπως τα γόνατά μου. Περπάτησα αργά, αλλά χωρίς δισταγμό. Πήρα το ταξί ενός κυρίου που τον έλεγαν Δημήτρη, που πάντα περίμενε στη γωνία της αγοράς. Μου είπε «Κυρία Άννα, έχω και μέρες να σας δω». «Όλα καλά», απάντησα με ένα νεύμα. Δεν ήταν ακόμα ώρα να εξηγήσω. Το ληξιαρχείο του Ναυπλίου βρισκόταν σε ένα παλιό κτίριο, με κίτρινους τοίχους, ψηλά παράθυρα και μια φθαρμένη μαρμάρινη σκάλα στο κέντρο. Μπήκα με συγκρατημένα βήματα. Η υπάλληλος ήταν μια νεαρή κοπέλα, που δεν θα πρέπει να ήταν πάνω από 25 χρονών. Είχε κόκκινα νύχια και βιαστικό βλέμμα. Ζήτησα, με σταθερή φωνή, ένα αντίγραφο του εγγράφου που είχα υπογράψει πριν από μερικές εβδομάδες. Αυτό που μου είχαν δώσει τα παιδιά μου και που σύμφωνα με την ίδια θα έπρεπε να είχε αρχιοθετήσει. Το πληκτρολόγησε, το έψαξε στο σύστημα και σε λίγα λεπτά βγήκε με ένα καφέ φάκελο. Κάθισα σε ένα παγκάκι στη γωνία του δωματίου. Άνοιξα το φάκελο σαν να άνοιγα μια πληγή. Η μυρωδιά του χαρτιού, αναμεμειγμένη με το άρωμα του φόβου μου, ανακάτεψε το στομάχι. Διάβασα κάθε γραμμή και ο κόσμος γύρω μου άρχισε να συρρυκνώνεται. Το όνομά μου ήταν εκεί, η υπογραφή μου επίσης. Αλλά το περιεχόμενο ήταν μια καταστροφή μεταμφιεσμένη σε προσοχή. Το έγγραφο έλεγε, με όλες τις λέξεις, ότι είχα μεταβιβάσει την κυριότητα όλων των περιουσιακών μου στοιχείων. Το σπίτι στο οποίο ζούσα, το οικόπεδο στην Πάρο, τον κοινό τραπεζικό λογαριασμό και ακόμη και τα δικαιώματα επί της μικρής μου ιδιωτικής σύνταξης, στον Τάσο και την Ελένη. Με αμετάκλητο τρόπο. Μία πρόσθετη ρήτρα ανέφερε ότι οποιαδήποτε μελλοντική αμφισβήτηση θα θεωρούνταν απόδειξη διανοητικής σύγχυσης. Το υπέγραψα αυτό, εγώ. Συνέχισα να διαβάζω. Υπήρχε επίσης μία μόνιμη πληρεξουσιότητα που έδινε στην Ελένη πλήρη εξουσία να λαμβάνει ιατρικές και νομικές αποφάσεις εκ μέρους μου. «Για την ασφάλειά σου, μητέρα», είχε πει. Αλλά τώρα έβλεπα τι ήταν στην πραγματικότητα. Μία στρατηγική για να με σιωπήσουν, για να με κάνουν αόρατη στα μάτια του νόμου. Άφησα το χαρτί να πέσει στα γόνατά μου. Για λεπτά δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Η νεαρή υπάλληλος πρόσεξε την κατάστασή μου. Πλησίασε. «Όλα καλά, κυρία». Την κοίταξα και απλώς κούνησα το κεφάλι, ναι. Μου πρόσφερε νερό. Αρνήθηκα. «Θέλετε να σας συνοδεύσει κάποιος? Μπορείτε να καλέσετε κάποιον συγγενή?» Αχ, αν ήξερε. Ακριβώς οι συγγενείς μου ήθελαν να με εξαφανίσουν. Έβαλα τα χαρτιά στην τσάντα μου, την ευχαρίστησα και έφυγα. Στο δρόμο ο ήλιος είχε βγει από τα σύννεφα, αλλά όλα φαίνονταν ακόμα σκοτεινά. Περπάτησα αργά μέχρι την τράπεζα. Ζήτησα να μιλήσω με τον διευθυντή. Ένας μεσήλικας, ευγενικός άντρας με αναγνώρισε. «Κυρία Άννα, πώς μπορώ να σας βοηθήσω?» Του έδειξα τα χαρτιά. Του είπα ότι ήθελα να καταλάβω τι είχε γίνει με το λογαριασμό μου. Αναστέναξε, σαν να το ήξερε ήδη. Όλα μεταφέρθηκαν νόμιμα, σύμφωνα με αυτό το έγγραφο. Δεν ένιωσα οργή. Αυτό που ένιωσα ήταν μια σχεδόν ψυχρή σαφήνεια. Τα παιδιά μου είχαν γυρίσει την πλάτη,
με επίσημη επιστολή. Επέστρεψα στο σπίτι και κάθισα στην πολυθρόνα όπου τόσες φορές είχα κεντήσει και ονειρευτεί. Έστρωσα τα χαρτιά στα γόνατά μου, σαν να μελετούσα τα συντρίμμια του σπιτιού μου μετά από μια πυρκαγιά. Και τότε, για πρώτη φορά, ένιωσα κάτι καινούριο. Όχι πόνο, όχι θλίψη, αλλά μια σπίθα. Μια επιθυμία για δικαιοσύνη. Σκέφτηκα τη Βασιλική, τη μακροχρόνια φίλη μου, που εδώ και χρόνια δούλευε ως γραμματέας σε δικηγορικό γραφείο στο Άργος. Της τηλεφώνησα. Της τα είπα, με ηρεμία. Έμεινε σιωπηλή και μετά είπε: «Άννα, αυτό δεν είναι μόνο αχαριστία. Είναι έγκλημα. Έλα εδώ αύριο. Έχουμε πολλά να πούμε». Εκείνο το βράδυ κοιμήθηκα με τα έγγραφα πάνω στο κομοδίνο. Σαν υπενθύμηση. Σαν σπόρος. Δεν ήμουν πια μόνο η πληγωμένη μητέρα. Ήμουν τώρα μία προδομένη γυναίκα που ήξερε να διαβάζει κάθε γραμμή του πόνου που μου είχαν γράψει. Την επόμενη μέρα ξύπνησα νωρίς, χωρίς να έχω κοιμηθεί καλά. Ο ουρανός στο Ναύπλιο ήταν γκρίζος και πυκνός. Σαν να ήξερε κι αυτός ότι θα ήταν μία δύσκολη μέρα. Ήπια τον πικρό καφέ μου, όπως συνήθως, και φόρεσα το παλιότερο παλτό μου. Δεν ήθελα να φαίνομαι εύθραυστη. Ήθελα να με δουν όπως ήμουν, μια κουρασμένη γυναίκα, αλλά όρθια. Πήρα το λεωφορείο για το Άργος. Κατά τη διάρκεια της διαδρομής, είδα το είδωλο του προσώπου μου στο θολωμένο παράθυρο. Υπήρχαν νέες ρητίδες εκεί, αλλά και κάτι που δεν είχα δει εδώ και καιρό. Σταθερότητα. Η Βασιλική με περίμενε στο γραφείο, με τα μάτια διάπλατα ανοιχτά και την καρδιά της ήδη τυλιγμένη στον πόνο μου. «Άννα, έχεις περισσότερη δύναμη από ό,τι φαντάζεσαι. Αυτό που σου έκαναν δεν θα μείνει ατιμόρυτο». Μιλήσαμε για ώρες. Μου εξήγησε κάθε γραμμή του εγγράφου, κάθε καταχρηστική ρήτρα, κάθε λεπτομέρεια που αποκάλυπτε προμελέτη. Μου έδειξε ότι το χαρτί που υπέγραψα στη βεράντα δεν ήταν τυχαίο. Ήταν μέρος ενός σχεδίου. Και αυτό το σχέδιο είχε ξεκινήσει πολύ πριν υπογράψω. Έφυγα από εκεί αποφασισμένη. Πήρα ένα ταξί κατευθείαν για το σπίτι του Τάσο. Δεν τον ειδοποίησα. Δεν ζήτησα άδεια. Απλά πήγα. Ήταν ώρα να ακούσω από το στόμα του αυτό που ποτέ δεν είχα το θάρρος να ρωτήσω. Γιατί? Η πόρτα ήταν μισάνοιχτη. Ανέβηκα τα σκαλιά με την καρδιά να χτυπάει δυνατά. Χτύπησα την πόρτα. Άνοιξε ο Τάσος με λευκό πουκάμισο και στραβή γραβάτα. Φαινόταν σαν να είχε μόλις γυρίσει από τη δουλειά. Όταν με είδε, δίστασε. «Μαμά, μπορούμε να μιλήσουμε?» ρώτησα, κοιτάζοντάς τον κατευθείαν στα μάτια. Έκανε ένα βήμα πίσω, αλλά άνοιξε την πόρτα. Μπήκαμε στο σαλόνι. Όλα ήταν καθαρά, διακοσμημένα. Φωτογραφίες των παιδιών του ήταν διάσπαρτες, καμία δική μου. Κάθισα στον καναπέ. Αυτός έμεινε όρθιος, σαν να μην ήξερε που να σταθεί. «Τάσο», άρχισα, «γιατί μου το κάνατε αυτό?» Αναστέναξε, πέρασε το χέρι στα μαλλιά του και είπε: «Μαμά, γερνάς, είσαι μπερδεμένη. Θέλουμε μόνο να προστατεύσουμε ό,τι έχτισες. Δεν καταλαβαίνεις από οικονομικά, από έγγραφα, από νόμους». Ένιωσα το αίμα να ζεσταίνεται. «Και η ιδέα σου για προστασία είναι να μου πάρεις όλα όσα έχω. Να με αφήσεις χωρίς φωνή, χωρίς σπίτι, χωρίς αξιοπρέπεια. Δεν είναι έτσι. Δεν χρειάζεσαι τόσα πολλά πράγματα. Είσαι μόνη. Και αν συμβεί κάτι, απλά οργανωνόμαστε με πιο πρακτικό τρόπο. Η Ελένη είχε την ιδέα και εσύ το δέχτηκες. Εσύ που έλεγες ότι θα μου δώσεις ένα σπίτι με θέα στη θάλασσα. Εσύ που έγραφες γράμματα λέγοντας ότι ήμουνα η ηρωίδα σου. Έτσι αντιμετωπίζεις μία ηρωίδα». Αυτός απέστρεψε το βλέμμα του. «Τάσο, ήμουν η μητέρα σου. Ήμουν το έδαφος σου. Θυμάσαι το δερμάτινο μπουφάν που φορούσες στο σχολείο? Πούλησα το δαχτυλίδι αραβώνων μου για να σου το αγοράσω. Ξέρεις πόσες νύχτες πέρασα ξύπνια, ράβοντας, κεντώντας, για να πληρώσω τις σπουδές σου. Μητέρα, σιωπούσα για σένα. Γονάτιζα για σένα. Και τώρα θέλεις να δεχτώ σιωπηλά αυτό που μου πήρες». Προσπάθησε να δικαιολογηθεί. «Δεν καταλαβαίνεις πώς λειτουργούν τα πράγματα σήμερα. Έχω παιδιά. Έχω λογαριασμούς. Είσαι γριά. Και όλα όσα έχεις θα καταλήξουν σε μας μια μέρα ούτως ή άλλως. Απλώς το προλάβαμε». Αυτή η φράση. Αυτή η καταραμένη φράση. «Μόνο προλάβατε», επανέλαβα, νιώθοντας το λαιμό μου να σφίγγεται. «Αυτό ήταν. Μια πρόωρη κατάσχεση της ζωής μου». Έσκυψε το κεφάλι. Σηκώθηκα αργά, έφτιαξα το παλτό μου και είπα με μια ηρεμία που με εξέπληξε: «Μπορείς να έχεις την υπογραφή μου, Τάσο, αλλά δεν έχεις πια τη σιωπή μου. Ετοιμάσου». Έφυγα χωρίς να περιμένω απάντηση. Και καθώς κατέβαινα, κάτω από τη λεπτή βροχή που άρχιζε να πέφτει,
Συνειδητοποίησα. Νόμιζαν ότι είχαν νικήσει. Αλλά ξέχασαν με ποιον είχαν να κάνουν. Ξέχασαν ότι εγώ ήμουν αυτός που τους έμαθε να παλεύουν. Και τώρα θα πάλευα για τον εαυτό μου. Γύρισα στο σπίτι με τα παπούτσια μου μουσκεμα και τους ώμους μου ακόμα βαρύς από τα λόγια του Τάσο. Όχι για την ψυχρότητα, αυτή την περίμενα, αλλά για την πεποίθηση με την οποία δικαιολόγησε τα πάντα. Σαν να ήταν λογικό, σχεδόν ευγενές, να με αποκηρύξει. Σαν να ήταν ο φύλακας ενός αγαθού που θεωρούσε ήδη δικό του. Κοιμήθηκα λίγο εκείνη τη νύχτα. Ο ήχος της βροχής που χτυπούσε στα παράθυρα ακουγόταν σαν θρήνος. Όχι του ουρανού, αλλά αυτού που είχε απομείνει μέσα μου. Το επόμενο πρωί έφτιαξα έναν δυνατό καφέ και τηλεφώνησα στην Ελένη. Έπρεπε να την ακούσω, με την ίδια σαφήνεια που άκουσα τον Τάσο. Το κινητό χτυπούσε μέχρι που έπεσε στον τηλεφωνητή. Επέμεινα. 3-4 φορές. Μέχρι που έλαβα ένα μήνυμα, κρύο σαν τον χειμώνα της Θεσσαλονίκης. «Μαμά, είμαι απασχολημένη με τα παιδιά. Δεν μπορώ να μιλήσω τώρα. Όλα καλά». Είναι όλα καλά. Πώς μπορεί κανείς να ρωτάει κάτι τέτοιο μετά από αυτό που έκανε? Αλλά δεν απάντησα. Σηκώθηκα και αποφάσισα ότι η συζήτηση έπρεπε να γίνει από κοντά. Όπως τόσες άλλες φορές, πήρα το λεωφορείο για το σπίτι της, ένα μικρό σπίτι με λευκή πρόσωψη και μπλε παράθυρα, όπου δεν πολύ καιρό πριν με είχαν υποδεχτεί με λουλούδια και τσουρέκι. Όταν έφτασα, χτύπησα δυνατά την πόρτα. Μια κυρία που βοηθούσε στο σπίτι άνοιξε. Ήταν καινούρια εκεί, είχε χαμηλά μάτια και ευγενική φωνή. «Είναι η κυρία Ελένη». «Α», ζήτησε να μην την ενοχλήσουν. «Ξεκουράζεται. Μπορώ να της πω ότι ήρθατε. Παρακαλώ, πες της ότι είμαι η μητέρα της και ότι είναι σημαντικό». Η κοπέλα συμφώνησε και μπήκε μέσα. Περίμενα έξω, με την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά. Λίγα λεπτά αργότερα επέστρεψε. «Σας ευχαριστεί για την επίσκεψη, αλλά είπε ότι αυτή τη στιγμή προτιμά να αποφύγει τις συγκρούσεις. Ζήτησε να ηρεμήσετε, ότι όλα έγιναν με καλή πρόθεση». Ήταν σαν γροθιά. «Προτιμά να αποφύγει τις συγκρούσεις». Αυτή η φράση αντίχησε μέσα μου σαν ετυμηγορία. Δεν ήμουν πλέον ευπρόσδεκτη ούτε ως μητέρα, ούτε ως παρουσία. «Και τα εγγόνια?» ρώτησα με φωνή σπασμένη. «Είναι μαζί της, αλλά είναι καλύτερα να μην», δίστασε. Δεν χρειαζόταν να ολοκληρώσει. Κατάλαβα. Η πόρτα ήταν κλειστή. Η καρδιά της κλειδωμένη. Επέστρεψα στο πεζοδρόμιο χωρίς να πω τίποτα άλλο. Κάθισα σε ένα παγκάκι κοντά και έμεινα εκεί, βλέποντας τα παιδιά να παίζουν με τους γονείς τους. Ένα αγόρι με σγουρά μαλλιά έπεσε και έτρεξε στα χέρια της μητέρας του, κλαίγοντας. Εκείνη τον πήρε στην αγκαλιά της με τρυφερότητα. Το κοίταξα με ζήλια. Σκέφτηκα. Μήπως κάποια μέρα η Ελένη ξέχασε πως ήταν να είσαι εκείνο το παιδί, εκείνο που έκλαιγε στην αγκαλιά μου. Θυμήθηκα όταν είχε 9 χρονιά και έχασε το πρώτο της σκυλάκι. Έκλαιγε για ώρες. Κοιμήθηκε στην αγκαλιά μου. Της τραγουδούσα σιγανά, της χάιδευα τα μαλλιά, της έλεγα ότι όλα ήταν εντάξει. Και τώρα δεν είχε το θάρρος να με κοιτάξει στα μάτια. Πέρασα το απόγευμα σκεφτόμενη κάθε χειρονομία που είχα κάνει για εκείνη. Τα βιβλία βοτανικής που αγόρασα με κόπο. Τα υλικά για τη σχολή καλών τεχνών, τις νύχτες που πέρασα βοηθώντας την να φτιάξει το ανθοπολείο. Τη φορά που παραλίγο να με συλλάβουν επειδή φώναξα σε έναν άντρα που προσπάθησε να την εξαπατήσει με τον νίκη του μαγαζιού. Κάθε αόρατη θυσία. Και τώρα το μόνο που απέμενε ήταν αυτή η υπολογισμένη απόσταση, αυτή η δειλία. Γύρισα σπίτι. Έβγαλα τα παπούτσια μου στην είσοδο, όπως πάντα, αλλά αυτή τη φορά φαινόταν βαρύτερα από ποτέ. Κάθισα στον καναπέ. Χτύπησε το σταθερό τηλέφωνο. Απάντησα βιαστικά, με την ανόητη ελπίδα να είναι αυτή. «Κυρία Άννα, είμαι η Φωτεινή, από την τράπεζα. Η κάρτα σας ακυρώθηκε. Υπήρξε μια κίνηση στα συστήματα και η νόμιμα καταχωρημένη πληρεξουσιότητα έδωσε πλήρη εξουσία στον γιο σας Τάσο. Αυτός μπλόκαρε τις κινήσεις σας. Πρέπει να το λύσετε μαζί του». Όλο μου το σώμα πάγωσε. Δεν με σβήναν μόνο συναισθηματικά. Τώρα ήταν θεσμικό. Οικονομικό. Ήθελαν να με αφήσουν χωρίς φωνή, χωρίς πόρους, χωρίς έδαφος. Έκλεισα το τηλέφωνο. Έμεινα καθισμένη εκεί, σιωπηλή για ένα χρονικό διάστημα που δεν μπορώ να υπολογίσω. Άκουγα το τικ-τακ του ρολογιού της κουζίνας, τον μακρινό θόρυβο των αυτοκινήτων και μέσα μου τον αυξανόμενο θόρυβο της αγανάκτησης. Ήταν σαν κάτι παλιό μέσα μου να ξυπνούσε. Κάτι που μέχρι τότε νόμιζα ότι είχα αφήσει πίσω μου. Πήγα στο δωμάτιό μου. Πήρα το παλιό ξύλινο κουτί όπου φύλαγα σημαντικά έγγραφα. Ανάμεσά τους βρήκα ένα φάκελο
που φαινόταν να κοιμάται. Ήταν η Παλιά Διαθήκη που είχα συντάξει πριν από πολλά χρόνια, μετά από επιμονή μιας φίλης δικηγόρου, όταν είχα ακόμα τη δύναμη να σκέφτομαι το μέλλον. Ένα στιβαρό έγγραφο με ρήτρες προστασίας. Περιλάμβανε ακίνητα, λογαριασμούς, ακόμα και ένα μικρό εστιατόριο. Κληρονομιά της γιαγιάς μου που το είχα νοικιάσει, ξεχασμένο από μένα και αγνοημένο από όλους. Πήρα το φάκελο. Πέρασα τα δάχτυλά μου πάνω του. Ήταν κάτι περισσότερο από ένα χαρτί. Ήταν το κλειδί. Η γραμμή που χώριζε την υποταγή από την αντίδραση. Με έσπρωξαν στο χείλος του γκρεμού. Αλλά τώρα ήρθε η ώρα να δείξω ότι δεν είμαι φτιαγμένη για να πέσω. Είμαι φτιαγμένη για να πετάξω. Κράτησα εκείνο το φάκελο σαν να κρατούσα ένα παλιό, σχεδόν ιερό φυλαχτό. Δεν το άνοιξα αμέσως. Κάθισα στην πολυθρόνα του σαλονιού και το κοίταζα για λεπτά. Θυμόμουν καλά τη μέρα που το έγραψα. Ήταν το 2008, μετά από μια κρίση υγείας που με άφησε στο νοσοκομείο για σχεδόν 2 εβδομάδες. Εκείνη την εποχή έλαβα συμβουλές από μια δικηγόρο που με επισκέφτηκε στην έκθεση χειροτεχνίας στο Κόρινθο. «Κάντο για προληπτικούς λόγους», μου είπε. Και εγώ, που πάντα προφυλάσσομαι από τα πάντα, ακολούθησα τη συμβουλή της. Καταχώρησα μια διαθήκη με όλες τις περιουσίες, τους λογαριασμούς και τα δικαιώματα στο όνομά μου, με μια βασική ρήτρα. Οποιαδήποτε μεταβίβαση που θα γινόταν υποπίεση ή χειραγώγηση θα θεωρούνταν άκυρη αν την αμφισβητούσα με αποδείξεις και μάρτυρες. Και τώρα οι αποδείξεις ήταν μπροστά μου. Έγγραφα υπογεγραμμένα με παράληψη, παράτυπες τραπεζικές συναλλαγές, συναισθηματικές και κοινωνικές αποβολές. Είχα ό,τι χρειαζόμουν. Άνοιξα το φάκελο, έλεγξα το περιεχόμενο. Όλα ήταν εκεί. Συμπεριλαμβανομένης της ρήτρας που μου έδινε αμετάκλητα δικαιώματα επί ενός μικρού εστιατορίου στην Ύδρα, κληρονομιά της πατρικής μου γιαγιάς, το οποίο είχα νοικιάσει για χρόνια σε έναν κύριο που πουλούσε απλά πιάτα και είχε δεσμευτεί να διατηρήσει το όνομα της οικογένειας στην πινακίδα. Κανείς από την τρέχουσα οικογένειά μου δεν γνώριζε για αυτό το ακίνητο. Ήταν το τελευταίο περιουσιακό στοιχείο που έκρυβα από φόβο και τώρα ο τελευταίος δεσμός με κάτι που ήταν ακόμα δικό μου. Την επόμενη μέρα πήρα το πρώτο πλοίο για την Ύδρα. Η θάλασσα ήταν ήρεμη, αλλά μέσα μου υπήρχε μια συγκρατημένη καταιγίδα. Έφτασα νωρίς στο νησί, νιώθοντας ένα μείγμα νοσταλγίας και αδρεναλίνης. Τα πλακόστρωτα δρομάκια, τα λευκά σπίτια, οι κεραμοσκεπές, όλα φαινόταν να έχουν παγώσει στο χρόνο. Βρήκα το εστιατόριο στη γωνία της κεντρικής πλατείας, με την πινακίδα. Ταβέρνα Κατερίνα, ιδρύθηκε το 1954. Μπήκα μέσα. Ένας γέρος με άσπρα μαλλιά με κοίταξε με έκπληξη. «Κυρία Άννα», είπε, βγάζοντας την ποδιά του. «Πόσος καιρός, νόμιζα ότι δεν θα ξαναγυρίσεις ποτέ. Χρειάζομαι το κλειδί, Θεόδωρε. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να ξαναρχίσω». Δεν δίστασε. Πήγε στο βάθος, έφερε ένα μπουκέτο κλειδιά με ένα ξύλινο μπρελόκ σε σχήμα κουκουβάγιας. «Θα ξανανοίξεις». «Ναι, αλλά με τον δικό μου τρόπο». Για 3 μέρες έμεινα στο νησί, καθαρίζοντας κάθε γωνιά της ταβέρνας με τα ίδια μου τα χέρια. Άλλαξα τις κουρτίνες, αναδιοργάνωσα τα ράφια, κρέμασα τις παλιές μου κεντυμένες πετσέτες στους τοίχους. Η μυρωδιά του παλιού ξύλου, του ελαιολάδου και των βοτάνων ξαναγέμισε το στήθος μου με κάτι που δεν είχα νιώσει εδώ και μήνες. Το αίσθημα του ανήκειν. Επέστρεψα στο ναύπλιο με τα έγγραφα στα χέρια μου. Κλείσα ραντεβού με τη Βασιλική και έναν δικηγόρο που μου συνέστησε, τον Νικόλα, έναν ήρεμο και έξυπνο άντρα. Του έδειξα τη διαθήκη, τα πρόσφατα έγγραφα, τα τραπεζικά έγγραφα, τα μηνύματα. Χαμογέλασε σύντομα. «Κυρία Άννα, με αυτά έχουμε μια πλήρη υπόθεση νομικής και ηθικής χειραγώγησης και, αν μου επιτρέπετε να το πω, ένα ατού. Ατού, το εστιατόριο. Αν δεν το ξέρουν, ακόμα καλύτερα. Θα το χρησιμοποιήσουμε ως οικονομική σας στήριξη και ως σύμβολο. Δεν χάσατε τα πάντα. Απλώς σας έκαναν να το πιστέψετε. Αρχίσαμε να προετοιμάζουμε την ενέργεια. Εν τω μεταξύ, επανενεργοποίησα τον προσωπικό μου τραπεζικό λογαριασμό με χρήματα από την παλιά μίσθωση του εστιατορίου και μεταβίβασα επίσημα τη διαχείριση σε εμένα. Το αρχικό διαθήκη ήταν πλέον ενημερωμένο και καταχωρημένο εκ νέου. Αυτή ήταν η σιωπηλή απάντησή μου στη βία τους. Ένα νομικό και συναισθηματικό ασπίδα. Έτσι, μια Κυριακή με ηλιοφάνεια, ζήτησα από τον Νικόλα να οργανώσει μια συνάντηση με τον Τάσο και την Ελένη. Είπα ότι δεν ήθελα άλλες διαμάχες. Μόνο έναν καφέ. Δέχτηκαν. Περιέργεια, φόβος, ίσως αλαζονία.
Ήρθαν μαζί, σιωπηλοί, σαν να περίμεναν ότι θα ήμουν ευάλωτοι. Καθίσαμε στην ίδια βεράντα, όπου όλα είχαν αρχίσει. Σέρβιρα καφέ, έβαλα τις κούπες μπροστά τους. «Θυμάστε τι με αναγκάσατε να υπογράψω εδώ», άρχισα με ήρεμη φωνή. Ο Τάσος έκανε ένα φλέμα. Η Ελένη προσπάθησε να χαμογελάσει, αμήχανη. «Μαμά, το έχουμε ήδη συζητήσει. Ήταν για το καλό σου. Μπερδεύτηκες, ήσουν ευαίσθητη. Δεν θέλαμε...» «Σιωπή», τους διέκοψα, χωρίς να υψώσω τη φωνή μου, αλλά με αποφασιστικότητα. «Σας άφησα να μιλήσετε για πολλή ώρα. Τώρα είναι η σειρά μου». Έβγαλα το καφέ φάκελο από την τσάντα μου. Τον έβαλα στο τραπέζι. Κοιτάχτηκαν μεταξύ τους. «Αυτό είναι το αρχικό μου διαθήκη. Υπογεγραμμένο και καταχωρημένο πολύ πριν από οποιοδήποτε έγγραφο που με αναγκάσατε να υπογράψω υποπίεση. Και αυτό ακυρώνει όλα όσα ήρθαν μετά». Ο Τάσος γέλασε, νευρικός. «Αυτό δεν έχει καμία αξία, μαμά. Αυτό που μετράει είναι αυτό που είναι καταχωρημένο τώρα. Διάβασες το υποσέλιδο του χαρτιού που μου έδωσες?» Σιωπή. «Το ήξερα ότι δεν το διαβάσατε, γιατί εκεί ήταν γραμμένο. Το παρόν έγγραφο δεν ακυρώνει κανένα προηγούμενο καταχωρημένο διαθήκη. Μια λεπτομέρεια, μια υποσημείωση, ένα λάθος που θα σας κοστίσει ακριβά». Η Ελένη χλώμιασε. «Μαμά, γιατί το κάνεις αυτό?» «Επειδή με πετάξατε. Και τώρα ήρθε η ώρα να σας δείξω ότι ακόμα υπάρχω. Και όχι μόνο υπάρχω. Εγώ διοικώ». Σηκώθηκα. Πήρα την τσάντα μου, τους άφησα εκεί σιωπηλούς. Πριν φύγω, κοίταξα και τους δύο στα μάτια. «Μου πήρατε σχεδόν τα πάντα. Σχεδόν, αλλά ξεχάσατε ποιος με μεγάλωσε. Ξεχάσατε ότι μια γυναίκα δεν μετριέται από την ηλικία της. Μετριέται από το θάρρος να ξαναρχίσει». Μετά από εκείνη τη συνάντηση στη βεράντα, ένιωσα ότι κάτι μέσα μου είχε αλλάξει οριστικά. Δεν ήταν θυμός. Αυτός είχε περάσει, είχε διαλυθεί στις άφπνες νύχτες και στις επιβεβλημένες σιωπές. Ήταν κάτι άλλο. Ήταν η αποφασιστικότητα εκείνου που, για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, είχε τον έλεγχο της δικής του ιστορίας. Και με αυτή τη βεβαιότητα αποφάσισα ότι η απάντησή μου δεν θα ήταν μόνο στα δικαστήρια. Θα ήταν δημόσια, σαφής, αδιαμφισβήτητη. Τις επόμενες μέρες άρχισα να οργανώνω κάτι απλό, αλλά συμβολικό. Την επίσημη επαναλειτουργία της ταβέρνας Κατερίνα στην Ύδρα, τώρα υπό τη διεύθυνσή μου. Δεν ήθελα πολυτέλεια, ούτε δημοσιότητα στις εφημερίδες. Ήθελα να κάνω το εστιατόριο ένα πράγμα αναγέννησης. Μια άμεση απάντηση σε όλα όσα προσπάθησαν να μου πάρουν. Έστειλα προσκλήσεις με γράμμα, χειρόγραφες, με το σταθερό μου γραφικό χαρακτήρα, σε παλιούς φίλους, γείτονες, ανθρώπους με τους οποίους μοιράστηκα δεκαετίες της ζωής μου. Ανέφερα ότι θα ήταν μια ξεχωριστή βραδιά, που θα γιόρταζε μια νέα φάση της ιστορίας μου. Και, σε μια παρόρμηση που με εξέπληξε, έστειλα προσκλήσεις και στον Τάσο, την Ελένη και τα παιδιά τους, όχι επειδή περίμενα να έρθουν, αλλά επειδή ήθελα να το ξέρουν. Η ημερομηνία που επέλεξα ήταν η ίδια με την επέτειο του γάμου των γονιών μου, 12 Ιουλίου. Ένας τρόπος να επανασυνδεθώ με τις ρίζες μου, με αυτό που ήμουν πριν γίνω μόνο μητέρα. Έφτασα στην Ύδρα 2 μέρες νωρίτερα και παρακολούθησα κάθε λεπτομέρεια της προετοιμασίας. Η πρόσωψη είχε ανακαινιστεί, με την αρχική μπλε και λευκή βαφή. Τα τραπέζια ήταν καλυμμένα με τα τραπεζομάντιλα που είχα κεντήσει πριν από δεκαετίες. Στην αίθουσα κρέμασα παλιές φωτογραφίες της οικογένειάς μου και στην είσοδο μία κορνίζα με την ακόλουθη φράση «Εδώ τρέφονται το σώμα, η μνήμη και η αξιοπρέπεια». Την ημέρα της εκδήλωσης, το Σούρουπο, οι δρόμοι του χωριού ήταν ήδη γεμάτοι από περίεργους. Ήταν σπάνιο να δει κανείς κάτι καινούριο στο νησί. Και ακόμα πιο σπάνιο να δει την Άννα Μελιάδη, τη ξεχασμένη χήρα, να γίνεται θέμα συζήτησης. Η Βασιλική έφτασε νωρίς, μαζί με τον Νικόλα. Έφεραν λουλούδια και μια δυνατή αγκαλιά. Άλλοι ήρθαν αμέσως μετά, παλιοί μαθητές μου, συνάδελφοι από την αγορά, κυρίες που κεντούσαν μαζί μου στα νιάτα μου. Ένας από αυτούς, ο Παναγιώτης, έφερε ακόμη και μια φωτογραφία μας από ένα φεστιβάλ της δεκαετίας του 70. Η μουσική έπαιζε απαλά. Σέρβιρα τα πρώτα πιάτα με τα ίδια μου τα χέρια. Παστίτσιο, μουσακά, τυροπίτα και το περίφημο ψητό χταπόδι που έμαθα από τη γιαγιά μου. Οι άνθρωποι έτρωγαν, έκαναν πρόποση, με αγκάλιαζαν. Ήταν μια βραδιά που ζέστενε την ψυχή. Και τότε, όταν το ρολόι έδειξε 8:20 μέμεκαμ, συνέβη κάτι απροσδόκητο. Ο Τάσος μπήκε μέσα. Ναι, αυτός, χωρίς προειδοποίηση. Με απλό πουκάμισο, ενιγματικό βλέμμα.
Ήρθε μόνος. Τα μάτια του έψαχναν την αίθουσα σαν να έψαχναν απαντήσεις στους τοίχους. Όταν με είδε, δίστασε για μια στιγμή. Αλλά τον κοίταξα, χωρίς θυμό. «Μητέρα», είπε σταματώντας μπροστά μου. Δεν ήξερα ότι ήταν όλα αυτά. «Ήταν», απάντησα σταθερά. «Εσύ τα ξαναέφτιαξες όλα, χωρίς εμάς. Επειδή έτσι με έμαθαν να ζω. Επειδή πριν από εσάς, εγώ ήδη πάλευα». Κοίταξε γύρω του, εμφανώς συγκινημένος. «Εγώ νόμιζα ότι έπρεπε να σε λυπηθούμε, ότι ήσουν κουρασμένη». «Ήμουν, Τάσο, αλλά όχι κουρασμένη από τη ζωή. Ήμουν κουρασμένη από το να με ξεχνούν». Πριν προλάβει να συνεχίσει, μία άλλη φιγούρα εμφανίστηκε στην πόρτα. Η Ελένη, με ένα ανοιχτόχρωμο φόρεμα, τα μάτια της υγρά. Πίσω της, τα δύο της παιδιά, σιωπηλά. Δεν είπε τίποτα. Απλώς πλησίασε και με αγκάλιασε. «Συγχώρεσέ με», ψιθύρισε. Έμεινα ακίνητος για λίγα δευτερόλεπτα. Μετά ανταπέδωσα την αγκαλιά. Όχι για αυτούς, αλλά για μένα. Γιατί το να συγχωρείς μερικές φορές είναι πιο απελευθερωτικό από το να εκδικείσαι. Δεν έχετε πια εξουσία πάνω στη ζωή μου, αλλά έχετε την ευκαιρία να μην επαναλάβετε τα ίδια λάθη με τα παιδιά σας. Κάθισαν, έφαγαν, μίλησαν. Και εκεί, σε εκείνη την απλή ταβέρνα, ανάμεσα σε πιάτα, ντροπαλά γέλια και παλιά τραγούδια, η ιστορία μου γύρισε σελίδα. Δεν ήταν συμφιλίωση. Ήταν αναγνώριση. Και ίσως η αρχή κάτι πιο αξιοπρεπούς. Πριν τελειώσει η βραδιά, ζήτησα σιωπή. Στάθηκα όρθια στο κέντρο της αίθουσας και είπα: «Δεν είμαι εδώ ως θύμα. Είμαι εδώ ως γυναίκα, ως μητέρα, ως κάποιος που αποφάσισε να μην ξεχαστεί, που είχε το θάρρος να πει αρκετά και που, παρά τα πάντα, εξακολουθεί να επιλέγει την αγάπη, αρκεί να συνοδεύεται από σεβασμό». Τα χειροκροτήματα ήταν απαλά, συγκινημένα. Και στο βάθος, η μικρότερη εγγονή μου έτρεξε προς το μέρος μου και μου είπε: «Γιαγιά, αυτό το μέρος είναι δικό σου». «Είναι δικό μας τώρα», απάντησα, με τα μάτια γεμάτα δάκρυα. Οι μέρες που ακολούθησαν εκείνη τη νύχτα ήταν διαφορετικές. Δεν ήταν πια η σιωπή του αποκλεισμού ή της εγκατάλειψης. Ήταν η σιωπή της ανασυγκρότησης. Η παύση που κάνει η καρδιά μετά την καταιγίδα, για να ξαναχτυπήσει στο σωστό ρυθμό. Η ταβέρνα Κατερίνα έγινε κάτι περισσότερο από ένα εστιατόριο. Έγινε σύμβολο. Άνθρωποι έρχονταν από διάφορα μέρη της Ελλάδας για να γνωρίσουν τη γυναίκα που ξανάρχισε στα 75 της. Έτσι με αποκαλούσαν. Και, περίεργα, αυτό δεν με ενοχλούσε. Ήταν αλήθεια. Ξανάρχισα. Και όχι με οργή, αλλά με τη δύναμη που μόνο όποιος έχει χάσει τα πάντα και έχει επιβιώσει γνωρίζει. Το μενού ήταν απλό, αλλά φτιαγμένο με ψυχή. Κάθε πιάτο είχε μια ιστορία. Έγραψα μικρά κείμενα που άφηνα στα τραπέζια, σαν σημειώματα μνήμης. Ένα από αυτά έλεγε: «Αυτή η μουσακά έχει τη γεύση της πρώτης φοράς που με φώναξαν μητέρα». Ένα άλλο: «Η τυρόπιτα είναι ίδια με αυτή που έφτιαξα τη μέρα που η κόρη μου πέρασε στο πανεπιστήμιο». Οι πελάτες τα διάβαζαν, συγκινούσαν. Πολλοί έκλαιγαν. Μερικοί επέστρεφαν μόνο για να με δουν να σερβίρω. Οι τουρίστες λάτρευαν να μου μιλάνε. Καθόντουσαν, ζητούσαν ιστορίες. Κι εγώ τις έλεγα, με υπερηφάνεια, με πόνο, με αλήθεια. Έδειχνα ότι το να γερνάς δεν σημαίνει να εξαφανίζεσαι, σημαίνει να γίνεσαι πιο ξεκάθαρος. Οι ρητίδες δεν ήταν σημάδια παρακμής, ήταν ίχνη όσων περπάτησαν στη ζωή όρθιοι. Σε λίγο καιρό άρχισαν να εμφανίζονται οι εφημερίδες. Μια δημοσιογράφος από την Αθήνα έγραψε ένα υπέροχο άρθρο. Με φωτογράφησαν στην κουζίνα, με την ποδιά, χαμογελαστή δίπλα στις καπνιστές κατσαρόλες. Ο τίτλος ήταν «Η ταβέρνα που γεννήθηκε από τον πόνο και άνθησε στην αυτοεκτίμηση». Έλαβα γράμματα από γυναίκες από παντού, που με ευχαριστούσαν που εκπροσωπούσα κάτι που ένιωθαν και αυτές. Μοναξιά, αόρατο και το θάρρος να αλλάξουν. Ο Τάσος άρχισε να έρχεται που και που. Έρχονταν μόνος, καθόταν σιωπηλός, έτρωγε λίγο. Την πρώτη φορά που πλήρωσε για το φαγητό, άφησα τα λεφτά πάνω στον πάγκο. «Ορίστε τα ρέστα σου». Κοίταξε έκπληκτος. Νόμιζα ότι... καλά, ότι δεν χρειαζόταν. Εδώ όλοι πληρώνουν. Ακόμα και τα παιδιά που ξεχνούν την αξία των πραγμάτων. Δεν ήταν εκδίκηση. Ήταν κανόνας. Το κατάλαβε. Η Ελένη άρχισε να έρχεται πιο συχνά. Μερικές φορές με τα παιδιά της. Καθόταν μαζί μου μετά το μεσημεριανό. Με βοηθούσε να μαζέψω τις καρέκλες, δίπλωνε τις πετσέτες. Μία μέρα έκλαψε πραγματικά.
Είπε ότι είχε χαθεί προσπαθώντας να ευχαριστήσει τον άντρα της, να συντηρήσει τα παιδιά της και τελικά ξέχασε εμένα και τον εαυτό της. Την άκουσα. Δεν την διέκοψα. Και μετά είπα: όλοι χανόμαστε. Αλλά το σημαντικό είναι να μην ξεχνάμε τον δρόμο της επιστροφής. Με τον καιρό συγχώρεσα. Όχι επειδή το άξιζαν, αλλά επειδή εγώ άξιζα την ηρεμία. Δεν υπήρχε πλέον χώρος μέσα μου για μνησικακία, μόνο για αξιοπρέπεια. Και αυτή τώρα ζούσε εκεί, ανάμεσα στην κουζίνα και το σαλόνι της ταβέρνας, στη μυρωδιά του ρίγανου και του ελαιόλαδου, στα χαμόγελα των πελατών και στα λουλούδια που εγώ η ίδια καλλιεργούσα στα γλάστρες της εισόδου. Η ρουτίνα μου έγινε ελαφριά. Ξυπνούσα νωρίς, όπως πάντα, αλλά τώρα με σκοπό. Ετοίμαζα τις σάλτσες, τακτοποιούσα τα υλικά, έγραφα σημειώσεις στους πίνακες, σήμερα έχουμε σούπα φακής όπως της γιαγιάς μου, και οι άνθρωποι έρχονταν. Έρχονταν για το φαγητό, ναι, αλλά ακόμα περισσότερο για την ιστορία. Για τη γυναίκα που είπαν ότι ήταν πολύ γριά για να αποφασίσει και που αποφάσισε να ξαναρχίσει. Μερικές φορές κάθομαι στη βεράντα της ταβέρνας το απόγευμα και βλέπω το ηλιοβασίλεμα πάνω από τη θάλασσα της Ύδρας. Παίρνω μαζί μου ένα ποτήρι κρασί και ένα τετράδιο. Σε αυτό γράφω, για μένα, για ό,τι έζησα, για ό,τι έμαθα και για ό,τι δεν θα επιτρέψω ποτέ ξανά. Γιατί, ναι, τα παιδιά μου με ανάγκασαν να υπογράψω ένα χαρτί, αλλά δεν πρόσεξαν αυτό που είχα γράψει ανάμεσα στις γραμμές της ζωής μου. Δεν είδαν ότι ήμουν κάτι περισσότερο από μητέρα, κάτι περισσότερο από κληρονομιά, κάτι περισσότερο από γυρατιά. Ήμουν η Άννα Μελιάδη και τώρα κανείς δεν θα τολμούσε να ξεχάσει αυτό το όνομα. Με την πάροδο των μηνών, κάτι λεπτό άρχισε να αλλάζει μέσα μου. Δεν ήταν μόνο η υπερηφάνεια για το εστιατόριο, η αγάπη του κοινού ή η οικονομική ανεξαρτησία που ανέκτησα. Ήταν κάτι πιο βαθύ. Η συνειδητοποίηση ότι, επιτέλους, είχα γίνει ολόκληρη, όχι επειδή είχα ξαναγίνει το κέντρο της ζωής κάποιου, αλλά επειδή είχα ξαναγίνει το κέντρο της δικής μου. Η ταβέρνα Κατερίνα ευημερούσε με ηρεμία. Δεν ήταν μια εκατομμυριούχα επιχείρηση και ποτέ δεν ήθελα να είναι. Ήταν το σπίτι μου, ο ναός μου, ο πραγματικός μου χώρος. Τα πρωινά ήταν γεμάτα με τη χαρά του να ετοιμάζω τον καφέ με φρέσκο ψωμί και φέτα, να μιλάω με τους πιστούς πελάτες, να ακούω ιστορίες που έμοιαζαν με τη δική μου. Ιστορίες ξεχασμένων μητέρων, γυναικών που έδωσαν τα πάντα και εξαφανίστηκαν. Αλλά που, με κάποιο τρόπο, βρήκαν τον δρόμο της επιστροφής. Πολλές από αυτές τις γυναίκες άρχισαν να έρχονται σε μένα. Καθόμουν με χήρες από την Καλαμάτα, με συνταξιούχες από την Κρήτη, με μετανάστριες που είχαν επιστρέψει από τη Γερμανία και την Αυστραλία. Κάθε μία έφερνε μαζί της τη δική της σιωπή. Μερικές είχαν βαθιά σημάδια, άλλες μόνο ένα κενό βλέμμα. Αλλά όλες είχαν κάτι κοινό, το φόβο να ξεχαστούν. Και εγώ, χωρίς να είμαι γκουρού κανενός, τις άκουγα, τους έβαζα κρασί και τους έλεγα «Είσαι ακόμα εδώ, άρα δεν έχει τελειώσει». Σε αυτή τη συνύπαρξη, σε αυτό το τελετουργικό των ειλικρινών ανταλλαγών, κατάλαβα κάτι που μου πήρε χρόνια να οριμάσει. Το να γερνάς δεν σημαίνει να περιμένεις το τέλος. Σημαίνει να επιλέγεις πώς θα έρθει το τέλος. Και, το πιο σημαντικό, με ποιον θα το ζήσεις. Για πολύ καιρό πίστευα ότι η αποστολή μου ήταν να κρατήσω την οικογένεια ενωμένη, ότι το να είσαι μητέρα σημαίνει να ακυρώνεις τον εαυτό σου. Αλλά τώρα το έβλεπα καθαρά. Η αγάπη που απαιτεί σιωπή δεν είναι αγάπη. Ο σεβασμός που εξαρτάται από την υποταγή είναι απλώς κρυμμένος έλεγχος. Και η οικογένεια που δεν αναγνωρίζει τις ρίζες της χάνει το δικαίωμα να απολαύσει τους καρπούς της. Δεν αρνήθηκα τα παιδιά μου, συνέχισαν να έρχονται. Σιγά σιγά πλησίασαν με περισσότερη ταπεινότητα. Η Ελένη άρχισε να με συμβουλεύεται πριν από κάθε απόφαση. Ο Τάσος μου ζητούσε συμβουλές και, σε αντίθεση με το παρελθόν, τις άκουγε. Αλλά εγώ δεν ήμουν πια η γυναίκα που περίμενε. Ήμουν η γυναίκα που επέλεγε. Επέλεξα να βλέπω τα εγγόνια μου όταν το ήθελα, όχι όταν μου επιτρεπόταν. Επέλεξα ότι ο χρόνος μου θα ήταν πολύτιμος, ότι η παρουσία μου θα ήταν παρούσα. Άρχισα να ταξιδεύω. Γνώρισα το Μόσταρ με τη Βασιλική, πήγα σε ένα ριτρίτ στη Σαντορίνη με χήρες, χόρεψα ρεμπέτικο σε μια ταβέρνα στη Μύκονο χωρίς να με νοιάζει η ηλικία μου. Φόρεσα πολύχρωμα φορέματα. Έκανα ένα μικρό τατουάζ με ελιά στον καρπό μου. Αγόρασα ένα κολλιέ από κεχριμπάρι που πάντα ήθελα. Και το πιο συμβολικό, έκανα μια νέα διαθήκη, όχι από εκδίκηση, αλλά για δικαιοσύνη. Άφησα μέρος της περιουσίας μου στα εγγόνια μου,
με μια ρήτρα συναισθηματικής ευθύνης. Και ένα άλλο μέρος το διέθεσα σε ένα ταμείο υποστήριξης ηλικιωμένων γυναικών που έχουν εγκαταλειφθεί από τις οικογένειές τους. Του έδωσα το όνομα της μητέρας μου, που με έμαθε να αντιστέκομαι, Ίδρυμα Ντεσπίνα Μελιάντης. Την ημέρα που υπέγραψα αυτό το νέο έγγραφο, ένιωσα μια ελαφρότητα που δεν ήξερα ότι αναζητούσα. Βγήκα από το συμβολιογραφείο και πήγα κατευθείαν στην παραλία. Έβγαλα τη σανδάλια μου, βρέχτηκα τα πόδια μου. Η θάλασσα ήταν ήρεμη, αλλά δονιόταν με την ίδια δύναμη που τώρα πάλετο μέσα μου. Εκεί, μόνη μπροστά στον ορίζοντα, έκλεισα τα μάτια μου και ψιθύρισα. Εγώ επιλέγω με ποιον θα γεράσω. Και επιλέγω τον εαυτό μου. Γιατί δεν έχει σημασία πόσες φορές προσπαθούν να σε σβήσουν. Αν ξέρεις ποιος είσαι, αν έχεις το θάρρος να ακούσεις τον εαυτό σου, αν έχεις τη δύναμη να ξαναρχίσεις, κανείς δεν μπορεί να σε σβήσει εντελώς. Και εκεί, με τον άνεμο στα λευκά μαλλιά μου και τη μυρωδιά του αλατιού στο δέρμα μου, ένιωσα ότι ήταν μόνο η αρχή.